Χαίρετε κυρίες και κύριοι, σήμερα στην ατζέντα του κίτρινου τύπου έχουμε να κουβεντιάσουμε ενδιαφέροντα θέματα. Γνωρίζετε λίγο πολύ τι κάνουμε, κυνηγάμε όλους τους καλούς ανθρώπους σε αυτόν τον τόπο εδώ και πάρα πολλά χρόνια, δηλαδή επιχειρηματίες, οι οποίοι κάνουν λαμογές, πολιτικούς που κάνουν λαμογές, δημοσιογράφους που κάνουν λαμογές, γιατί όχι. Η λέξη λαμογιά δεν μου αρέσει και πάρα πολύ, αν και είναι ιταλικής προέλευσης, σιτσιλιάνικης προέλευσης. Και ίσως κάποιοι από εδώ να ξέρουν από πού βγαίνει η λέξη λαμόγια από τους προσκεκλημένους μου, που είναι η Χριστίνα Χαριλοπούλου, στέλεχος Νέας Δημοκρατίας. Ο Γιώργος Πατούλης, δήμαρχος Αμαρουσίου. Καλησπέρα. Προλαβαίνει η κάμερα, έτσι θέλω γρήγορα τις κάμερες. Κώστας Ζαχαριάδης, μέλος Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ. Καλησπέρα. Η Μανταλένα Παπαδοπούλου, στέλεχος Ανεξαρτήτων Ελλήνων. Καλησπέρα. Γιάννης Κονομάκος, δήμαρχος Οροπού. Καλησπέρα. Τάνια Ιακωβίδου, πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Εθνικού Κέντρου Κοινωνικής Αλληλεγγύης. Καλησπέρα. Ανδρέας Ρουμελιώτης, δημοσιογράφος και ιδιοκτήτης του εναλλακτικός owner. Όχι, ιδιοκτήτης. Ιδιοκτήτης είσαι. Άσε να το πω να το διαφημίσουμε πες. Και μετά για τα οφίτσια. Τσακωθείτε οι εναλλακτικοί. Εναλλακτικός.gr. Τι είναι αυτό, θα τα πούμε σε λίγο. Ρόι Παυλέα, δικηγόρος, πρώην στέλεχος του ΠΑΣΟΚ. Διαφωνούμε τελείως με αυτά που λέω. Έτσι γράφουν. Θυμούνται από τότε που ήσασταν. Ήσασταν κάτι. Θέλει ολόκληρη ανάλυση αυτό. Δεν έχω φύγει από το ΠΑΣΟΚ. Απλά θέλει πολύ ανάλυση. Αυτό που σκέφτεται κάθε άνθρωπο που έχει. Τι έχω πάθει, ρε. Δεν μπορούν να πούνε ότι φύγαμε από το ΠΑΣΟΚ. Θέλει ανάλυση. Δεν έφυγα. Δεν θέλει. Δεν θέλει ένα νέο ΠΑΣΟΚ. Δεν έφυγε, αλλά δεν πάει κιόλας, καταλάβατε. Είναι μια μεσοβέζικη κατάσταση. Όχι. Τέλος πάντων. Ρόι Παυλέα, στέλεχος του ΠΑΣΟΚ. Δεν είμαι στέλεχος, είμαι ΠΑΣΟΚ. Είναι ανάγκη να είμαι στέλεχος, θα πει στέλεχος. Εγώ δεν την καταλαβαίνω τη λέξη στέλεχος. Δεν ήσασταν υποψήφιος. Στέλεχος σημαίνει. Ένας υποψήφιος δεν είναι στέλεχος. Εκτός και τι, ξέρω εγώ τι μαζεύουν αυτό. Οι τίτλοι δεν μου αρέσουν αυτοί. Έτσι. Είσαι υποστηριχτής, παλεύεις. Αθηνά Μπούτσης, στέλεχος Συμφωνία για μια Νέα Ελλάδα. Και Δημοτική Σύμβουλος Χαϊδαρίου. Μάλιστα. Και Γιώργιος Αλαϊάδης είναι υποψήφιος Περιφερειάρχης. Αττικής. Αττικής με το κόμμα. Επανεκκίνηση, δεν είμαστε κόμμα. Επανεκκίνηση. Κίνηση είστε. Συνδυασμός. Περιφερειακός συνδυασμός. Μάλιστα. Και γιατί το κάνετε αυτό τώρα, αφού δεν ξέρετε αν έχετε ελπίδες να μαζέψετε ψήφους. Είναι τολμηρό το σχέδιό μας. Είναι. Τι επαγγέλλεστε, με τι ασχολείστε. Πολιτικός μηχανικός. Πολιτικός μηχανικός. Είναι ο άνθρωπος που ήρθε να καταγγείλει τον Άδωνη Γεωργιάδη σήμερα. Για λαμογές. Αυτό που λέγαμε. Α, τι τραβάω, το λαμόγιο. Ποιος από σας ξέρει από πού βγαίνει η λέξη λαμόγιο. Δεν κανένα σα. Εσύ που λοιπόν, είσαι ιταλόφωνος. Ιταλόφωνος Ιταλίας. Μπορούμε να κλέψουμε λίγο. Βοήθεια κοινού. Θέλετε να κλέψετε. Δεν χρειάζεται να κλέψετε. Λοιπόν, είναι από το ιταλικό λαμόγιο. Όπου στα σιλιάνικα είναι λαμόγιο. Και όταν οι Ιταλοί παίζαν χαρτιά οι μαφιόζοι, όταν κέρδιζαν, έλεγαν στον καφετζή για να προλάβουν να φύγουν, μην τζιράρουν πάλι. Καταλάβατε πώς λειτουργεί ο χαρτοπαικτικός κόσμος, κυρίες και κύριοι. Λέγανε λοιπόν στον καφετζή, έλα στο τραπέζι και πες ότι πήρε η σύζυγος. Και ότι με ζητάει πηγόντως στο σπίτι. Ερχόταν επειδή υπάρχει ένα σεβασμός και οι μαφιόζοι σε αυτά τα θέματα, ξέρετε, πατρία, θρησκεία, οικογένεια. Πήγαινε ο καφετζής, έλεγε η σύζυγος συζητά. Και έλεγε ο κερδίζων μαφιόζος τους υπόλοιπους. Λαμόγιο, λαμόγιο. Και το λαμόγιο είναι αυτός που την κοπάναγε, δηλαδή έπαιρνε τα λεφτά και έφευγε από το τραπέζι και δεν συνέχιζε και άλλους γύρους να δώσει την ευκαιρία σε εκείνους που έχασαν να ξανακερδίσουν. Και εγώ νόμιζα ότι ήταν η χώρα μας ωραία αυτή Ιταλία. Που γέννησε τη λέξη. Ωραία Ιταλία. Είδατε, σας μαθαίνω ωραία πράγματα. Έχει παιδαγωγικό ρόλο η τηλεόραση. Να ξέρετε πώς βγήκε το λαμόγιο. Το λαμόγιο δηλαδή. Λοιπόν, έχουμε αρκετά θέματα σήμερα, πολύ ενδιαφέροντα. Αφήσαμε για λίγο τις επιχειρηματίες, γιατί όταν ξαναμπούμε σε αυτό το κεφάλαιο θα τσούζει. Έχουμε ένα κομμάτι για τους δικαστές και κυρίως για αυτόν τον υπέροχο δικαστή, τον κύριο Αποστολάκη, που έριξε το ισόβιο στον Παπαγεωργόπουλο, με τα κατορθώματα εκεί της συζύγου και του ιδίου. Επιφυλασσόμεθα, παντός νομίμου δικαιωματός μας, γιατί μας τράβηξε μια αγωγή πριν πούμε το όνομά του. Επομένως, αισθανόμαστε κάθε λόγο, όχι να είμαστε σε άμυνα,
αλλά να περάσουμε στην αντεπίθεση, διότι καλύτερη άμυνα είναι η επίθεση σε αυτές τις περιπτώσεις. Αρκεί αυτά που λες να έχουν μία, εν πάση περιπτώσει, βάση. Έχουμε την καταγγελία που είναι πολύ σοβαρή για τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Τι για τον ΕΟΠΗ. Ορίστε. Για τον ΕΟΠΗ, γιατί υπάρχει για εκεί καταγγελία. Όχι για τον ΕΟΠΗ. Για τα ακίνητα. Μάλιστα. Σπίτι μου, σπιτάκι μου, που λέει, αμάρτησα για το παιδί μου. Έχουμε τέτοια πράγματα. Έχουμε τη δημοσκόπηση, την διαδικτυακή ψηφοφορία του Zoukla.gr που τρέχει. Και που μπορείτε να πείτε να ψηφίσετε, έχουμε και σχετικό ρεπορτάζ, θα το δείτε κι αυτό. Έχουμε αυτή τη ΜΚΙΟ των φίλων του Γεωργάκη Παπανδρέου. Τι ιστορία κι αυτή. Ο κύριος Ρόντος, θυμάστε αυτό το μυστικό σύμβουλο που είχε, τον διπλωμάτη με τη χαμηλή φωνούλα και την οξφορδιανή προφορά στα αγγλικά του. Ο κύριος Ρόντος με άλλον έναν δημοσιογράφο. Θα τους δείτε τώρα. Στα δελτία ειδήσεων, γιατί ρε παιδιά λέτε ο δημοσιογράφος και το άλλο στέλεχος και δεν λέτε ο φίλος του Γιώργου Παπανδρέου, σύμβουλος, μυστικός σύμβουλος Ρόντος, ο δημοσιογράφος τάδε της εξόρμησης, τι κάνανε οργανισμό για να βγάζουν τις νάρκες από ναρκοποίηση. Φάγανε 9 εκατομμύρια, δεν ασχολήθηκαν με το θέμα καθόλου. Μιλάμε για κομπίνα ολκής τώρα, έτσι. Οι περίφημες ΜΚΙΟ, ο οποίος ράλος δεν είναι οποιοδήποτε, είχε στήσει και την πρώτη μη κυβερνητική οργάνωση ελληνικής της Ορθόδοξης Εκκλησίας με τον Ιάκωβο της Αμερικής, τον Αρχιεπίσκοπο. Δηλαδή αυτός είχε ανακαλύψει, ήταν σαν τον Κολόμβο την Αμερική πριν την πάρουν χαμπάρι οι άλλοι. Καλά παιδιά αυτά, τα παιδιά του Κολνακίου με τη Samsonite που γύριζαν στην περιοχή και μάζευαν το χρήμα. Το οποίο χρήμα σήμερα φυσικά είναι όνειρο θερινής νυχτός για τους Έλληνες πολίτες. Έχουμε... Ναι, ο κύριος Τζεβελέκος, ο δημοσιογράφος της Εξόρμησης. Θα τα πούμε σε λίγο. Έχουμε την ιστορία της συνέντευξης που ξεχάστηκε του πρώτου αντιπροέδρου του Αρείου Πάγου, ο οποίος περιέγραφε με απίστευτες εκφράσεις πόσο λαμόγια είναι οι συναδελφοί του από τον Άριο Πάγο μέχρι το βαθμό του Πρωτοδίκη. Συνέντευξη που έδωσε εν ενεργεία ο δικαστής και σιώπησαν άπαντες. Το λέω γιατί φιλοξενώ και κόρη Αρεοπαγίτη σήμερα εδώ πέρα. Έτσι δεν είναι. Όχι ρε εσύ ρε. Είμαι αλήθωρος. Την Παυλέα κοιτάω εσύ γυρνάς. Ή πας με τα καλά σου. Είναι σαν το γύρο στην ταινία. Αληθωρίζω. Έχει γούστο. Έχουμε την επίσης παρέτηση από την αρχή ελέγχου των δημοσίων συμβάσεων του εισαγγελέα εφετών του κυρίου Φλωρίδη, ο οποίος έφυγε με βαριές εκφράσεις, έτσι. Ουσιαστικά δεν τον άφησαν να ανοίξει τις συμβάσεις και τους φακέλους της διαφθοράς. Δεν του δίναν ούτε γραμματέα, δεν του δίναν αυτοκίνητο, δεν του δίναν τα εισιτήριά του να πηγαίνει στην οικογένεια στη Θεσσαλονίκη. Εν πάση περιπτώσει δεν του έδιναν πάρα πολλά. Και άλλα πολλά τα οποία θα τα πούμε στην συνέχεια. Να πάμε στα θέματά μας ένα-ένα. Πάμε λοιπόν, μην ξεχνάτε ότι στο Zoukla.gr αυτή τη στιγμή είναι ανοιχτή μια διαδικτυακή ψηφοφορία, η οποία γίνεται και για την πρόθεση ψήφου και για τους υποψήφιους δημάρχους των Αθηναίων, όλους βέβαια, έτσι, όχι σαν το έθνος. Τι δημοκρατία κι αυτή ρε παιδιά εκεί στο έθνος. Και εμείς δεν γουστάρουμε τη Χρυσή Αυγή, αλλά δεν το δείχνουμε έτσι. Είχε όλους τους υποψήφιους δήμαρχους, εκτός από τον Κασιδιάρη. Δηλαδή, ρε τους φασίστες ή τους ναζί, όπως θέλετε να τους λέτε, δεν τους αντιμετωπίζεις με ναζιστική συμπεριφορά αποκλεισμού. Τους αντιμετωπίζεις αντρίκια με πολιτισμό, όπως λέει ο αγαπημένος μου Μανώλης Γλέζος. Δεν μπορείς να γίνεις γάιδαρος και να συμπεριφέρεσαι έτσι αντιδημοσιογραφικά. Δεν ξέρω πώς το έκανε αυτό το έθνος του κυρίου Μπόμπολα. Ειλικρινά το λέω. Ορίστε. Θα του ξέφυγε. Όχι. Εγώ λέω, το εννοώ αυτό. Δεν ξέρω πώς το έκανε το έθνος του κυρίου Μπόμπολα, αλλά ήταν μια απίστευτη αθλειότητα, διότι δεν μπορείς, κύριε, τα κριτήρια αντικειμενικότητάς σου να είναι το θυμικό σου ή οι επιθυμίες σου. Είναι αυτό που συμβαίνει. Και αυτό που συμβαίνει είναι ότι είναι και ο Κασιδιάρης υποψήφιος. Πώς θα το κάνουμε. Όπως είναι και όλοι οι άλλοι. Ένα κόμμα που είναι αφορά τη δράση. Ορίστε. Με ένα κόμμα... Είναι, κατεβαίνει ενεργά, εκπροσωπώντας ένα κόμμα
Γιατί πίσω από αυτόν βρίσκεται η Χρυσή Αυγή, έτσι δεν είναι μόνο το πρόσωπο. Γιατί πίσω από τους άλλους ποιος είναι, δεν είναι κόμματα. Όχι, το λέω αυτό, δεδομένου ότι το κόμμα το έχει ταυτιστεί τα και τα πρόσωπα που συμμετέχουν σε αυτό με κάποιες εγκληματικές δραστηριότητες. Έχει υπάρξει μια ολόκληρη ιστορία, έχει προφυλακιστεί ο αρχηγός της συγκεκριμένης οργάνωσης. Σωστά. Γιατί ουσιαστικά δεν μπορεί να θεωρηθεί κόμμα με την δράση που έχει αναπτύξει. Ναι, λέω το εξής, ότι ενδεχομένως οι συνάδελφοι, έχεις δίκιο σε αυτό που λες, αλλά ενδεχομένως οι συνάδελφοι στην εφημερίδα θεώρησαν ότι δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να αναφέρεται με τον ίδιο τρόπο στις δημοσκοπήσεις που τρέχουν ένας άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται μέσα με σε ένα δικαίωμα. Κόμμα που ναι. Το λες εσύ αυτό που είσαι δημοσιογράφος. Πρέπει να ντρέπεστε αν λέτε, αν υποστηρίζετε τέτοιο πράγμα, είναι ντροπή. Είναι ένας υποψήφιος νόμιμα. Ένας φασίστας να ζει, ό,τι θέλεις κέρατα είναι, είναι υποψήφιος νόμιμα με ένα κόμμα που είναι στη Βουλή. Ναι. Τι είναι αυτά παράνομα ιστορίες και τέτοια, η οποία είναι εγκληματική οργάνωση. Το τι κάνανε οι φασίστες, να ρωτήσεις το Πασόκ και τη Νέα Δημοκρατία και τους φίλους σου. Όταν σκότωναν τον κόσμο έξω από την Ευελπίδα, κάνατε μόκο τότε. Δεν μίλαγε κανένας, κανένας δεν μίλαγε τότε. Μόνο η αριστερή και η περιθωριακή φώναζα. Και τώρα ξαφνικά, επειδή τους πήραν τις ψήφους να ανακαλύπτουμε τη Χρυσή Αυγή, ότι είναι εγκληματική οργάνωση. Δεν είναι έτσι όμως. Να προχωρήσουμε και να μην δίνουμε άλλο χρόνο δημοσιότητα στον κύριο Κασιδιάρη και σε αυτό που έκανε το έθνος, διότι θα είναι υποψήφιος. Αλλά να προχωρήσουμε στην επεξήγηση των ιδεών μας και αυτών των οποίων θέλουμε να πούμε και να κάνουμε όλες οι δυνάμεις εδώ πέρα μια συμφωνία ότι είμαστε απέναντι στους Ναζί. Εγώ αυτό νομίζω πρέπει να κάνουμε. Θα κατέβει ο κύριος Κασιδιάρης. Στόχος λοιπόν όλων των πολιτών στην Αθήνα πρέπει να είναι ο κύριος Κασιδιάρης να περάσει στο πολιτικό περιθώριο. Κάνετε λάθος. Εγώ δεν είμαι απέναντι στους Ναζί γιατί τους θεωρώ καραγκιόζηδες. Εγώ είμαι απέναντι στο ΣΥΡΙΖΑ γιατί τους θεωρώ εξουσία και με τρομάζουν ότι έρχονται να πάρουν την εξουσία. Μην κάνετε αυτό το επικίνδυνο πράγμα, κύριε Διανταφυλόπουλε. Τι λέτε, δεν υπάρχει. Ότι το επικίνδυνο πηγάζει από τον πολιτικό καθοσπρεπισμό σα. Όχι, δεν υπάρχει κανένα πολιτικό καθοσπρεπισμό. Με συγχωρείτε όλη μου τη ζωή, κύριε Γιώμου, να με το σχόλιο για το αν έβαλε το έθνος ή δεν έβαλε και να χαλάμε 20 λεπτά τηλεοπτικού χρόνου και να μου λέτε ότι είμαι απέναντι στο ΣΥΡΙΖΑ που θα γίνει κυβέρνηση. Που δεν έχει γίνει ακόμα ενώ τους άλλους θεωρώ καραγκιόζηδες. Δεν είπα ότι θα γίνει κυβέρνηση. Λέω, εγώ υπολογίζω τον ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος μάλιστα στη διαδικτυακή ψηφοφορία, πρέπει να σας πω, μέχρι στιγμής είναι πρώτος. Δεύτερη είναι η Χρυσή Αυγή. Τρίτη είναι η Νέα Δημοκρατία. Τέταρτη είναι οι Ανεξάρτητοι Έλληνες. Και από εκεί και πέρα, χάος. Οι υπόλοιποι δεν φαίνονται να παίρνουν το 3% όπως το ακούτε. Το ακούσατε τότε αυτό. Αυτό δεν το έκανε. Θα υπάρχει χάος. Δεν το έκανε ο Τριανταφυλόπουλος αυτό. Το έκαναν τα καθεστωτικά κόμματα. Το έκανε μια αριστερά που αλληλοσπαράσεται μεταξύ της. Έτσι, διότι τα κόμματα της αριστεράς, κακά τα ψέματα, γνωρίζουμε πόσο αγαπάει το ένα το άλλο. Και είναι μια πραγματικότητα που δηλαδή θα φοβόμαστε να λέμε αυτό που συμβαίνει. Κύριε, τι θα πούμε δηλαδή ότι. Σκεμμένο σχέδιο σε αυτό όμως. Κύριε, ένα κόμμα το οποίο δεν έπρεπε να είναι κόμμα και οι περισσότεροι από δάφτους έπρεπε να είναι εδώ και χρόνια στη φυλακή είναι στο κοινοβούλιο επίσημα και είναι κόμμα. Και όποιος λέει δεν βάζω τη φωτογραφία τους ή την είδηση ότι είναι υποψήφιοι είναι καραγκιόζης, δεν είναι δημοσιογράφος. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ποιος ευθύνεται όμως γι' αυτό. Ποιος ευθύνεται. Τώρα λοιπόν εγώ σας λέω το συζητάμε γιατί είναι μια θέση και στάση απέναντι στη δημοκρατία. Θυμάστε. Ή στην κουβαλά στη δημοκρατία ή δεν την κουβαλάς. Δεν είναι στιγμίως καφές όπου μας συμφέρει. Έτσι είναι δήμαρχε. Έτσι ακριβώς είναι κύριε. Συμφωνώ πολύ. Δημοκρατία. Δημοκρατία δεν είναι κατά το δοκούν ή την έχεις. Και την κουβαλάς παντού σε όλους τους εκφράζεις. Όλοι σωστά το λέτε. Και την εκφράζεις κάπου και δείχνεις αυτό που είσαι. Η Χρυσή Αυγή είναι ψήφος, αποθήκη ψήφων της κυβέρνησης. Δεν με ενδιαφέρει. Θα τους τραβήξουν το χαλί τη συγκεκριμένη στιγμή πριν των εκλογών, σας το λέω. Δεν με θα τους συλλάβουν ακούστε. Και οι ψήφοι τους θα είναι είτε με αποχή, είτε με τον αποκλεισμό μεταξύ. Δεν δεξιάς έχουν και αριστεράς ακούστε θα δημιουργήσουν και να ξαναπάνε στη δεξιά. Έχουν ενδιαφέρον. Είναι έργο της Νέας Δημοκρατίας. Δεν έχουν ενδιαφέρον. Δεν υπάρχει. Κύριε Πατούλη, ακούστε λίγο. Δεν έχουν ενδιαφέρον οι μεταφυσικές ερμηνείες. Στη δημοσιογραφία ισχύει αυτό που πιάνεις με τα χέρια σου. Αυτό που μυρίζεις με τη μύτη σου. Αυτό που βλέπεις με τα μάτια σου. Όχι αυτό το οποίο φαντασιώνεσαι ή θα ήθελες να είναι. Δεν είναι το επιθυμητό. Είναι αυτό που συμβαίνει. Λοιπόν, ρωτήστε και τον κύριο Ρουμελιώτη, ο οποίος επί τη ευκαιρία πρέπει να σας πω ότι έβγαλε ένα site που δεν μπορεί κανείς να το πει ούτε οικολογικό, είναι και οικολογικό. Είναι, έχει σχέση με τη διατροφική αλυσίδα, έχει σχέση με την υγεία του ανθρώπου και την καλή ζωή. Έχει σχέση με ό,τι μπορεί να βάλει ο νους του ανθρώπου.
έχει σχέση με τις αριστερές ρίζες του Ρουμελιώτη και την... Και το παρόν. Και την πατρίδα του, τη Χαλκίδα, έτσι, είναι λίγο και σκαριμπέικο στο ύφος. Θέλω να το βγάλουμε στην οθόνη, να το δει ο κόσμος, γιατί είναι βρέφος, να το. Εναλλακτικός.gr. Είναι εκπληκτικό site, του βγάζω το καπέλο, γιατί το δούλεψαν ένα χρόνο σχεδόν πριν το βγάλουν στον αέρα. Τρία κορίτσια με μέσο όρο ηλικίας 27 ετών, με μεταπτυχιακά, και εγώ εκμεταλλευόμενος την ανεργία, τον τελευταίο χρόνο που έκλεισε η ελευθεροτυπία, έκανα ακτιβιστικό τουρισμό, γυρίσαμε 50 πόλεις με αφορμή το βιβλίο μου και μίλησα σε 50 πόλεις, μαζεύτηκαν χιλιάδες άνθρωποι παντού και κάναμε μια έρευνα για την αλληλέγγυα κοινωνική και συνεργατική οικονομία. Αυτό που στην Ευρώπη είναι το 11% της οικονομίας, ανάμεσα στη δημόσια και στην ιδιωτική. Έχουμε κάνει μια δουλειά απίστευτη μέχρι να βγει και έχουμε παρουσιάσει 3.500 κοινωνικά δίκτυα με φωτογραφίες, κείμενο και βίντεο. Είναι 3.500 παρουσιάσεις. Έχουμε και εσάς όλα όσα κάνετε. Ευχαριστούμε για την φιλοξενία. Χωρίς αποκλεισμούς, ξεκινάμε από την Εκκλησία που έχει παίξει ένα πάρα πολύ μεγάλο σημαντικό ρόλο και φτάνουμε μέχρι τα στέκια των αντιεξουσιαστών και μέχρι τις κυρίες με τις γούνες που τώρα προσπαθούν να τις πουλήσουν γιατί χρεοκοπήσαν οι άντρες τους και δεν μπορούν να πληρώσουν τα δίδαρκτα των παιδιών. Και έτσι έχουν μπει στο κίνημα αλληλεγγύης. Είναι ένα πόρταλ που προτείνει μια εναλλακτικός με ωμέγα, μια εναλλακτική λύση, αυτή που δυσκολεύεται ο ΣΥΡΙΖΑ και η υπόλοιπη αριστερά με τις αγγελώσεις και τις παραδοσιακές ιδέες, δυσκολεύεται να τα υιοθετήσει. Τα εναλλακτικά νομίσματα, που έχουμε 50 εναλλακτικά νομίσματα στην Ελλάδα, 100 έχουμε δηλαδή, έχουμε 50 τράπεζες χρόνου που νόμισμα είναι το χρόνο και άλλα 50 νομίσματα. Η μη μεταλλαγμένη σπόρη που με συγκίνησε πολύ εμένα αυτό το θέμα. Αυτή είναι η μάχη. Η μάχη είναι για τη διατροφή, γιατί φέρνουν τα μεταλλαγμένα στην Ευρώπη, το σιτάρι. Σήμερα είχε μεγάλη κόντρα στο Ευρωκοινοβούλιο και το έχουμε live. Να το αυτό. Απευθείας με το Ευρωκοινοβούλιο συνδεδεμένη. Για την ιδιωτικοποίηση του νερού. Ενάντια στην ιδιωτικοποίηση του νερού. Μεγάλη μάχη για το νερό και την τροφή. Και για τα κοινωνικά αγαθά. Εκείνη και για την υγεία. Και την υγεία. Κύριε Ρουμελιώτη, γιατί είπατε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ λίγο δυσκολεύεται. Εγώ δεν το λέω για να υπερασπιστώ το κομματικό μου φορέα, αλλά ανεξάρτητα από την κοινωνία, των πολιτών κτλ. Σε σχέση με τους άλλους πολιτικούς φορείς, με όλα τα κόμματα, με όσους ήρθατε σε επαφή, με ποιους βρεθήκατε πιο κοντά? Έτσι, ειλικρινά το ρωτάω αυτό. Διότι εγώ βλέπω τη θεματολογία. Είστε ακουστικός τύπος. Με εσάς, με ποιον άλλο? Βλέπω τη θεματολογία και βλέπω πολλά ζητήματα τα οποία είναι καμπάνια των τοπικών κινημάτων και των αυτοδιοικητικών. Εκείνος δεν σας ήξερε. Εσείς το γνωρίζατε όμως από την ελευθεροτυπία. Δεν ξέρετε το παρελθόν. Τα τοπικά κινημάτα τα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Όχι. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι μέσα και τα στηρίζει και τα εμπλουτίζει. Είναι κινήματα της κοινωνίας. Ασφαλώς. Υπάρχουν όμως κάποια κόμματα που τα στηρίζουν και κάποια κόμματα που τα πολεμούν. Και εσείς, κύριε Πατούλη, έχετε έρθει πολλές φορές στη δυσάρεστη θέση να αναπτύσσετε μια κοινωνική δράση και το κόμμα το οποίο σας υποστηρίζει να χτυπάει αυτό το κίνημα. Μην απαντάς όταν ρωτάς μόνο. Το ΣΥΡΙΖΑ τον εφήβρα εγώ. Εγώ δεν έχω κόμματα. Εγώ είμαι ο εφευρέτης του ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ είμαι ο εφευρέτης του ΣΥΡΙΖΑ. Και μερικά εκατομμύρια Έλληνες μαζί μου. Δηλαδή δεν είχαμε λύση και εφήβραμε το ΣΥΡΙΖΑ. Κάποιοι εφήβραν την Χρυσή Αυγή δυστυχώς, αλλά εμείς εφήβραμε το ΣΥΡΙΖΑ για να αντιδράσουμε σε αυτό που έκανε η Μέρκελ. Από εκεί και πέρα υπάρχει μια κινητικότητα ιδεών. Προφανώς είναι ο ΣΥΡΙΖΑ πολύ κοντά σε αυτά τα οποία υποστηρίζουμε. Αλλά κοινωνικές δράσεις. Με αυτά τα ποσοστά είστε ευχαριστημένοι σε εθνική κρίση που έπρεπε να είστε στα 48. Όχι, εκεί. Μπορείτε να τον αφήσετε να μιλήσει τον άνθρωπο ένα λεπτό? Είναι δυνατόν? Κοιμάται όλοι. Όχι, δεν κάνουμε διάλογο. Άκουρε, ρώτησε έναν άνθρωπο μια κουβέντα, λέει διάλογο δεν κάνουμε. Όχι, ένας μιλάει. Μας λένε ότι οι Έλληνες δεν είμαστε καινοτόμοι, δεν είμαστε ανταγωνιστικοί κλπ. Εμείς εφήβραμε το ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, το πατεντάρετε κιόλας. Εμείς τον εφήβραμε. Συγχαρητήρια λέω και σας ευχαριστώ. Είναι ρητορικό το εμείς. 1,5 εκατομμύριο πόσοι ψηφίσανε, ξέρανε τι είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, το μάθανε τελευταία στιγμή, σου λέει ΣΥΡΙΖΑ.
Κάποιοι εφήβραν την Χρυσή Αυγή. Έτσι, αυτό το πράγμα όμως, η κίνηση των ιδεών συνεχίζεται. Και επειδή... Δεν μπορεί κάθε φορά που σε φέρνω εδώ να λες τρέλες ότι εσύ εφήβρες στο ΣΥΡΙΖΑ. Όχι, εγώ το λέω ρητορικά. Εγώ και όσοι ψήφισαν. Το ψήφισα ΣΥΡΙΖΑ, αλλά αυτό δεν τελειώνει εκεί. Και πόσο σχέση έχει με την καινοτομία ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή, είστε ευχαριστημένος. Σας παρακαλώ, να σας πω τώρα. Να πιάσω το πέντα για το ΣΥΡΙΖΑ τώρα. Κύριε Τριανταφυλόπουλε. Επισκεφτείτε το, αξίζει τον κόπο. Επιτρέψτε μου να πάω σε ένα βίντεο που έχω ένα ρεπορτάζ. Σε αυτή την περίοδο λοιπόν των έντονων ζυμώσεων και πρόεδρο εκλογών, δημοτικών, περιφερειακών εκλογών, τα επιτελεία έχουν πάρει φωτιά. Εμείς είδαμε διάφορες δημοσκοπήσεις. Χαμογελάσαμε, γιατί όπως γνωρίζετε έχουμε και το δικό μας βαρόμετρο. Και επειδή οι μετρήσεις είναι συχνές πυκνές, αναρωτηθήκαμε για κάποιους υποψήφιους που βρήκαν τα φοβερά ποσοστά που τους έδωσαν. Λοιπόν, δεν θέλω να πω πολλά και δεν μπορώ να πω περισσότερα. Είπα μόνο τη σειρά των κομμάτων. Φαίνεται ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δημιουργεί μια μεγάλη διαφορά από τη Νέα Δημοκρατία έτσι κι αλλιώς πλέον, η οποία φαίνεται, συρρυκνώνεται τουλάχιστον προς το παρόν, παρά τη σπήρωση των ψηφοφόρων της. Η Χρυσή Αυγή παραμένει σε υψηλά επίπεδα, πίσω από το ΣΥΡΙΖΑ φυσικά, και περιέργως από τις πρώτες ψήφους, που δεν μπορεί να είναι αυτό το αποτέλεσμα κατά ανάγκη. Φανταστείτε ότι είχαν ψηφίσει καμιά 500 άτομα. Και αυτός ο αριθμός θα περάσει τις 2.000, γιατί θα μείνει όλη τη βδομάδα. Ακολουθεί με η Πέμπτη, η Τσικνοπέμπτη, δεν θα έχουμε εκπομπή, όπως συνηθίζουμε, και επομένως θα πάμε την παραπάνω Δευτέρα. Έτσι θα μείνει μία ολόκληρη βδομάδα που μπορείτε να ψηφίσετε στην ανοιχτή, μεν διαδικτυακή, όσοι μπαίνετε στο Zoogla.gr. Στην κλειστή είναι αυτό το δείγμα που σας λέω, σταθμισμένο δείγμα, που πηγαίνει με SMS το μήνυμα και ψηφίζουν αυτοί οι άνθρωποι όπως τους έχουν επιλέξει οι ειδικοί επιστήμονες. Ώστε να βγαίνει ένα αποτέλεσμα που να έχει ενδιαφέρον και να είναι κοντά στην πραγματικότητα. Βεβαίως, λαμβάνοντας υπόψη ότι πάντοτε μια διαδικτυακή ψηφοφορία, όπως και μια δημοσκόπηση, δείχνει τη στιγμιαία τάση και δεν μπορεί να είναι το τελικό αποτέλεσμα, το οποίο μπορεί να επηρεαστεί μέχρι την ώρα της κάλπης από χιλιάδες παράγοντες, από πάρα πολλές παραμέτρους. Τα λέω αυτά γιατί είναι το τυπικό μέρος που πρέπει να λέγεται για να είμαστε σωστοί, έντιμοι μεταξύ μας. Όπως έλεγα νωρίτερα σε κάποιους που με ρώταγαν γιατί δείχναμε τόσο ψηλά τα ποσοστά της Χρυσής Αυγής, γιατί αυτά έδινε ένα δείγμα το οποίο στις προηγούμενες εκλογές και στις προπροηγούμενες με μεγάλη ακρίβεια πήγε πάνω στο αποτέλεσμα. Είναι το ίδιο δείγμα, καταλάβατε, είναι οι ίδιοι άνθρωποι. Επομένως, όταν βλέπεις να αλλάζουν άρδιν τα ποσοστά αυτά, αντιλαμβάνεσαι ότι κάτι σημαντικό συμβαίνει. Το σημαντικό μπορεί να είναι δυσάρεστο ή ευχάριστο για τον καθένα. Αλλά η υποκειμενική μας κρίση δεν έχει σχέση με την πραγματικότητα, με αυτό που συμβαίνει. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να δίνουμε αυτό που συμβαίνει. Όχι να κουκουλώνουμε αυτό που συμβαίνει. Ούτε να το διαστρεβλώνουμε. Ούτε να παίζουμε παιχνίδια. Γιατί αυτά τα παιχνίδια, εγώ τουλάχιστον και αυτή τη ποιότητα ως δημοσιογράφος, δεν θέλω να τους βλέπω στα μάτια μου. Είτε είναι αριστεροί, είτε είναι δεξιοί. Αυτοί οι κολοφεράντζες τους με τους επιχειρηματίες και με τα πολιτικά κόμματα. Όχι, δεν είναι αυτή η δουλειά του δημοσιογράφου. Αυτή είναι η ταπεινή μου άποψη, τέλος πάντων. Και τι λέω. Πάμε να δούμε το βίντεο τώρα. Στην περίοδο των εντόνων ζυμώσεων εν ώψη των αυτοδιοικητικών και των ευρωεκλογών εισέρχεται η χώρα, με τους υποψηφίους να διασταυρώνουν τα ψήφι τους και τα κομματικά επιτελεία να ετοιμάζουν την επικοινωνιακή και πολιτική αντεπίθεση. Στον απόϊχο των ανακοινώσεων των υποψηφίων για το Δήμο της Αθήνας, η ηλεκτρονική μας εφημερίδα καλεί τους χρήστες του διαδικτύου να καταθέσουν την άποψή τους. Ζητήματα που αφορούν στις υποψηφιότητες για τον μεγαλύτερο Δήμο της χώρας, την αύξηση στην τιμή των διοδίων, την πρόθεση ψήφου αλλά και το μεγαλύτερο ζητούμενο που είναι η ανάπτυξη επιχειρεί να διερευνήσει η διαδικτυακή ψηφοφορία της Ζούγκλας. Με την παρούσα έρευνα επιχειρείται εν μέσω ραγδαίων εξελίξεων τόσο σε κοινωνικό όσο και σε πολιτικό επίπεδο να ανοιχνευτεί πέραν των εντυπώσεων και των πρόχειρων συμπερασμάτων η γνώμη των πολιτών γύρω από τα φλέγοντα θέματα. Η ηλεκτρονική εφημερίδα απευθύνεται σε όλους τους χρήστες του διαδικτύου άνω των 18 ετών για συμμετοχή στη νέα ψηφοφορία.
για την καλύτερη στάθμιση του δείγματος και την εξαγωγή ακόμα πιο σαφούς και αξιόπιστου αποτελέσματος, παρακαλούμε να επιβεβαιώσετε την ψήφο σας και τη διεύθυνση του ηλεκτρονικού σας ταχυδρομείου, ώστε να λάβετε αυτόματα απαντητικό αίτημα του Zoogla.gr και στο μέλλον να αποστέλλονται τα ενημερωτικά email για τις ενέργειες της ηλεκτρονικής εφημερίδας. Τα αποτελέσματα της ψηφοφορίας θα σταθμιστούν σύμφωνα με τις τεχνικές προδιαγραφές από την ειδική ομάδα επιστημόνων με την οποία συνεργάζεται το Zoogla.gr. Λοιπόν, με λίγα λόγια, εάν θέλετε μελλοντικά να συμπεριληφθείτε μέσα σε αυτή την database από την οποία οι επιστήμονες θα επιλέξουν δείγματα ώστε το τελικό δείγμα να είναι αντιπροσωπευτικό, μπαίνοντας στην ανοιχτή διαδικτυακή του Zoogla.gr και δίνοντας τα στοιχεία και το email σας, να είστε σίγουροι ότι κάποια στιγμή θα συμπεριληφθείτε και είναι πολλοί συνάνθρωποι μας, συμπατριώτες μας, συμπολίτες μας που αρέσκονται να συμμετέχουν και να δίνουν έτσι τον πολιτικό τόνο και το χρώμα μέσα από την διαδικτυακή ψηφοφορία. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφω κοντά σας. Φανταστείτε πόσο είχαν αποδρασινθεί μερικοί που δεν τηρούσαν ούτε τα προσχήματα. Τώρα να είσαι μυστικοσύμβουλος του Πρωθυπουργού, όπως ο Άλεξ Ρόντος, ή να είσαι ένας δημοσιογράφος της εξόρμησης ενός κόμματος που κυβέρνησε τον τόπο, έχεις και μια συστολή απέναντι σε αυτό που κάνεις και που, εν πάση περιπτώσει, φαντασιώνες. Συνέστησαν ολόκληρη συμμορία για μια οργάνωση αποναρκοθέτησης σε τρίτες χώρες. Όπου βεβαίως είχαν εμπλέξει και τις αρχές αυτών των χωρών χωρίς να γνωρίζουν τίποτα, όπως απεδείχθη, και κατόρθωσαν να αποσπάσουν 9 εκατομμύρια όχι από τα ευρωπαϊκά προγράμματα, από το ελληνικό δημόσιο. Δηλαδή, αυτά είναι κλοπές που τις κάνεις με τρόπο χονδροειδή. Φανταστείτε πόσο είχαν αποδρασινθεί οι άνθρωποι. Είναι οι ίδιοι οι άνθρωποι που φώναζαν ένα από Τριαφυλόπουλος, υπερβολικός, καταστρέφει τον τόπο, εμείς είμαστε εδώ να σας σώσουμε. Αυτή είναι. Δρασίτατα υποκείμενα, τα οποία βεβαίως με όλη αυτή τη βοήθεια που έπαιρναν από την εξουσία του τότε κυβερνώντος κόμματος, συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο. Πάντως δεν είναι μόνο αυτή είναι η κυβερνητική οργάνωση, κύριε Τριαφυλόπουλε, δεν είναι μόνο αυτή. Έχει στηθεί ένα τεράστιο πάρτι, το οποίο έλαβε χώρα για αρκετά χρόνια. Να θυμίσουμε ότι ήταν η περίοδος που ο κύριος Πανδρέου είχε τοποθετηθεί στο Υπουργείο Εξωτερικών. Είχε δημιουργήσει την ΙΔΑΣ, όπου μέσα στην ΙΔΑΣ περνούσαν τις μη κυβερνητικές οργανώσεις οριδών, τις οποίες δεν έλεγχε κανένας. Και να θυμίσουμε επίσης ότι η κυρία Ράικου, πριν από περίπου 2 χρόνια, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, είχε ασχοληθεί προσωπικά με το θέμα. Είχε ζητήσει όλα τα στοιχεία τα οποία είχε συγκεντρώσει η Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας της Βουλής. Και επειδή τότε ετύχανε και ήμουν δημοσιογράφος στο αποκαλυπτικό δελτίο, σε κάποιο ρεπορτάζ, όχι σε ένα και δύο, σε αρκετά που είχαμε παρουσιάσει, εκλήθηκε και είχα καταθέσει από την κυρία Ράικου για αυτές τις μη κυβερνητικές οργανώσεις. Το πάρτι ήταν πάρτι εκατομμυρίων. Και μάλιστα σύμφωνα με κάποιους υπολογισμούς και επίσημα στοιχεία, τα οποία υπάρχουν στα χέρια της δικαιοσύνης, μιλάμε για εκατομμύρια τα οποία. Τι να σας πω τώρα, μπορεί να υπερβαίνουν και τα 100 εκατομμύρια. Δεν είμαι σε θέση αυτή τη στιγμή να σας πω, γιατί δεν έχουν δημοσιοποιηθεί επίσημα στοιχεία. Όλα τα στοιχεία ήταν βάση προσεγγίσεων και δημοσιευμάτων που είχαν βεβαίως δει το φως της δημοσιότητας. Το κομμάτι των μη κυβερνητικών οργανώσεων είναι ένα βρωμερό και τρισάθλιο. Όχι όλοι, οι γιατροί του κόσμου δεν είναι. Όχι, προς Θεού. Σας λέω, είναι βρωμερό και τρισάθλιο. Δεν σώζεται ο τίτλος των μη κυβερνητικών οργανώσεων από 2-3 συμπεριφέρονται. Θυμάμαι τι μου έλεγε ο Ρουμελιώτης πριν 15 χρόνια. Μου λέει, εδώ δεν μπορείς να φανταστείς τι γίνεται. Εγώ ήμουν εντελώς ανυποψίαστος. Και δεν μπορούσα και απληροφόρητο σε σχέση με το αντικείμενο, γιατί συμμετείχε σε κάτι σεμινάρια, πήγαινε. Ακούστε, είναι τραγικό, τραγικό για αυτό τον τόπο να λιμένονται τέτοια κονδύλια που θα μπορούσαν πραγματικά να προσφέρουν στον τόπο μας διάφοροι αλυτάμπουρες. Όπως επίσης θυμάστε ότι δεν υπήρχε απορρόφηση
των πακέτων του ΕΣΠΑ, που εκεί θα μπορούσαν οπωσδήποτε να πάρουμε πάρα πολλά χρήματα και να τα διοχετεύσουμε μέσα στην αγορά. Μα υπήρχαν και πολιτικά πρόσωπα. Ακούστε εκεί, ακούστε. Ακούστε λοιπόν. Μου εξηγούσε προχθές ένας άνθρωπος ο οποίος έχει υπηρετήσει τον τραπεζικό χώρο στην Ευρώπη, όχι στην Ελλάδα. Τρομάξαμε να καταλάβουμε γιατί εμείς τους προσφέραμε τόσα χρήματα και εκείνοι δεν τα μπορούσαν να τα απορροφήσουν. Δήθεν. Έλειπαν οικονομοτεχνικές μελέτες. Ξέρετε γιατί δεν τα παίρνανε? Γιατί κατέφευγαν στον δανεισμό που κάναν την αλητία να τα τρώνε όπως γούσταραν και να βουλιάξουν τη χώρα. Ενώ από το ΕΣΠΑ και από οποιαδήποτε άλλη πηγή τέτοια, για να πάρεις χρήματα, υφίστας έλεγχο. Έλεγχο. Έρχονται δηλαδή σε ελέγχο, κοιτάζουν την πρόοδο του έργου και αναλόγως χρηματοδοτούν. Δεν ήθελαν λοιπόν τον έλεγχο, κατέφευγαν στον δανεισμό και βούλιαξαν τη χώρα. Φανταστείτε τώρα αυτοί οι άνθρωποι να έρχονται να εμφανίζονται τώρα ως σωτήρες. Δηλαδή τι έχει να την πλάκα. Ντελόρ, έχει να γίνει στις εκλογές, αλλά μεταξύ της μίας πλάκας και της άλλης θα συμβούν και δυσάρεστα πράγματα. Αυτά που δεν θέλει ο σύντροφος από το ΣΥΡΙΖΑ να λέω. Γιατί να μην τα λέμε, αφού γίνονται, συμβαίνουν. Έχει γεμίσει ο τόπος ψηφοφόρους χρυσαυγίτες. Γριές, νέους, γέρους, παιδιά. Εγώ δεν υπολογίζουν τίποτα. Εγώ είπα να συνεννοηθούμε αντί να το λέμε πώς θα το αντιμετωπίσουμε όλοι μαζί. Όπως λέει ο Μανώλης Γλέζος, που είχε τη μαγιά να πει όχι, δεν θα τους κόψει τα χρήματα, κύριε, είναι παράνομο. Θα τους δώσει τα χρήματα για τα δικαιούνται. Και από εκεί και πέρα να πάτε τους αντιμετωπίσετε πολιτικά, αν έχετε τα κότσια. Και με δημοκρατία. Είναι εύκολο να αντιμετωπιστούν πολιτικά. Είναι εύκολο να αντιμετωπιστούν πολιτικά. Πολύ εύκολο. Δεν είναι δύσκολο, κύριε Τρόφιμο. Να τους βουτάς ένα βράδυ με τρόπο παραξικοπηματικό και να τους χώνεις μέσα όταν δεν τους έχωνες χιλιάδες βράδια που δρούσαν όλο αυτό το διάστημα. Αυτά είναι λάθη όμως. Τραγικά λάθη. Είναι λάθη. Διότι ηρωποιούν ανθρώπους οι οποίοι, αν τους πεις ποια είναι η πολιτική σου και τι θες να εφαρμόσεις στην Ελλάδα, δεν θα μπορέσουν να σου πούν. Mm. Και αν θα πάμε και στο επίπεδο της αυτοδιοίκησης, νομίζω ότι το όραμα το οποίο θα μπορούσε να έχει κάποιος θα πρέπει να έχει μέσα από μελέτες, από εμπειρία και από συγκεκριμένες προτάσεις. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ τώρα για την φοβερή μη κυβερνητική οργάνωση της αποναρκοθέτησης. Είναι και φοβερή τύπη. Πήγε να βγάλουν τις νάρκες. Λοιπόν, δεν το πιστεύω. Δεν το βρήκαν αυτό. Μία από τις μεγαλύτερες απάτες εις βάρος του ελληνικού δημοσίου διέπραξαν δημόσιοι υπάλληλοι εν ενεργεία, συνταξιούχοι αλλά και εργαζόμενοι στο διπλωματικό σώμα που υπηρέτησαν από το 2000 έως το 2004 στο Υπουργείο Εξωτερικών, οι οποίοι με τις παράνομες ενεργειές τους ζημίωσαν το κράτος με περισσότερα από 9 εκατομμύρια ευρώ. Τη συγκεκριμένη περίοδο μάλιστα, επικεφαλής ήταν ο Γιώργος Παπανδρέου. Οι δράστες που κατηγορούνται για διάπραξη κακουργημάτων και νομιμοποίηση εσόδων από έκνομες δραστηριότητες είχαν δημιουργήσει ως βιτρίνα μια μη κυβερνητική οργάνωση μέσω της οποίας λάμβαναν παράνομες επιχορηγήσεις για προγράμματα επαναρκοθέτησης σε τρίτες χώρες. Την περασμένη Παρασκευή μάλιστα συνελήφθη ο πρόεδρος της συγκεκριμένης μη κυβερνητικής Κώστα Τζεβελέκος, δημοσιογράφος της εφημερίδας Εξόρμηση, ενώ παράλληλα ασκήθηκε ποινική δίωξη στο μυστικό σύμβουλο του Γιώργου Παπανδρέου, Άλεξ Ρόντος. Η έρευνα της υποδιεύθυνσης της οικονομικής αστυνομίας, η οποία ξεπέρασε τους 20 μήνες, αφορά στο χρονικό διάστημα από το 2000 έως και το 2004, κατά το οποίο η συγκεκριμένη ΜΚΟ χρηματοδοτήθηκε από κονδύλια του ελληνικού δημοσίου και ειδικότερα από την Υπηρεσία Διεθνούς Αναπτυξιακής Συνεργασίας του Υπουργείου Εξωτερικών για την πραγματοποίηση 8 προγραμμάτων επαναρκοθέτησης στη Βοσνία-Ερτζεγοβίνη, στο Λίβανο και στο Ιράκ. Η εκτεταμένη διερεύνηση των οικονομικών στοιχείων, καθώς και οι συντονισμένες έρευνες σε σπίτια και έδρες εταιρικών σχημάτων ιδιοκτησίας του Προέδρου της ΜΚΟ σε Ελλάδα και Κύπρο, σε συνεργασία με τις κυπριακές αρχές, οδήγησαν την αστυνομία στο να εντοπίσει Λαβράκη. Όπως προέκυψε από την αστυνομική έρευνα, το σύνολο της χρηματοδότησης εκταμιεύθηκε παράνομα, καθώς δεν πληρούνταν οι αναγκαίες προϋποθέσεις. Συγκεκριμένα, για να συγκαλυφθεί η ελληματική συμμετοχή της ΜΚΟ, επινοήθηκε μεταξύ άλλων τέχνασμα εικονικών δωρεών. Ειδικότερα, οι αλλοδαποί εργαζόμενοι στα προγράμματα επαναρκοθέτησης, όπως για παράδειγμα ναρκαλιευτές, εμφανίζονταν να επιστρέφουν στη ΜΚΟ υπό τη μορφή δωρεάς
το 20 με 30% των φερόμενων αποδοχών τους, τις οποίες η ΜΚΟ δεν καταχωρούσε ως όφιλες στα σχετικά βιβλία που τηρούσε, αλλά αντίθετα τις παρουσίαζε ως ίδια συμμετοχή, εξασφαλίζοντας έτσι περαιτέρω χρηματοδότηση. Εξαιρετικό ενδιαφέρον έχει το γεγονός ότι μέρος των κονδυλίων που εκταμιεύονταν προς τη ΜΚΟ διοχετευόταν στην κάλυψη δαπανών που δεν είχαν καμία σχέση με λειτουργικά έξοδα για την εκτέλεση των προγραμμάτων. Αντίθετα, τα κονδύλια προωθούνταν για ίδιες ανάγκες, όπως η ενοικίαση γραφείων της ΜΚΟ στην Αθήνα, προμήθεια αναλώσιμων, ακόμα και σε αγορές σε σούπερ μάρκετ, πληρωμή εστιατορίου και πάρκινγκ του αυτοκινήτου ιδιοκτησίας του Προέδρου. Όπως προέκυψε από την έρευνα, οι κατηγορούμενοι υπέγραφαν δημόσια έγγραφα με τα οποία βεβαίωναν ότι η διαδικασία εκταμίευσης των κονδυλίων ήταν καθόλου ανώμημη και στη συνέχεια προέβαιναν στη σχετική εκαθάριση και εντολή πληρωμών προς τη ΜΚΟ. Η ζημιά εις βάρος του ελληνικού δημοσίου αγγίζει το ποσό των 9 εκατομμυρίων ευρώ, ενώ σχηματίστηκε δικογραφία κακουργηματικού χαρακτήρα εναντίον 8 εμπλεκομένων, εκ των οποίων ο ηθήνο νους και πρόεδρος της ΜΚΟ Κώστα Τζεβελέκος έχει ήδη προφυλακιστεί. Γελάνε εδώ οι συνάδελφοι με διάφορες, με τα ονόματα οργανώσεων μη κυβερνητικών, έτσι, είχαν φεύρει τα πάντα. Πώς ήταν αυτό, δημοσιογράφοι κοντά στα σύνορα. Κοντά στα σύνορα. Δημοσιογράφοι κοντά στην τρέλα και στην παράνοια. Όχι, όχι, κοντά. Δημοσιογράφοι κοντά στην αρπαχτή. Και άλλα πολλά, βέβαια. Όμως, εδώ τώρα αλλάζουμε λίγο σελίδα και πάμε στον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, τον οποίο καταγγέλει ο κύριος Σαλαϊάδης, πολιτικός μηχανικός. Τώρα, γιατί την πέφτει στον Άδωνη, δεν ξέρω. Προφανώς. Πολύ σωστή ερώτηση. Λόγω της προεκλογικής περίοδου. Okay. Εδώ έχουμε θέματα υγείας. Μιλάμε για ένα σκάνδαλο το οποίο. Για ένα διαμέρισμα το οποίο έχει στο Μαρούσι. Είναι και. Είμαι, δεν είναι διαμέρισμα. Ναι. Τι. Ναι, πού, ναι, δεν ξέρει τίποτα. Όχι, ο Δήμαρχος δεν ξέρει. Μένει στο Μαρούσι. Εκεί που μένει. Τότε τι μου λέει. Αυτό γι' αυτό μιλάτε. Δεν είναι διαμέρισμα. Όχι, περιμένω την καταγγελία να δω πια είναι. Τώρα θα πάρει και το Δήμαρχο η μπάλα. Ναι, τι λες, του πούλησα κανένα διαμέρισμα. Όχι, δεν έχετε πολεδομία εκεί. Πώς δεν έχουμε. Ωραία, ακούστε τι έγινε. Ανεξάρτητη διεύθυνση, βεβαίως. Σε καταγγελία στην Εισαγγελία Αθηνών, 10 Φεβρουαρίου, ο κύριος Σαλαϊάδης κατήγγειλε παρατυπίες στην αγορά μεζονέτας επιφανείως 217,14 τετραγωνικών πραγματοποίηση το 7 ο Υπουργός Υγείας κύριος Άδωνης Γεωργιάδης. Ειδικότερα για τη συγκεκριμένη αγορά στην περιοχή του Αμαρουσίου, ο Υπουργός φαίνεται πως έχει δηλώσει στην Επιτροπή της Βουλής μικρότερη αντικειμενική αξία του κτίσματος από την πραγματική. Αυτό είναι ένα θεματάκι. Εμπορική αξία. Μικρότερη εμπορική αξία, ναι, από την πραγματική. Ενώ έχει συνάψει δάνειο με ποσό κατά πολύ μεγαλύτερο από το ποσό που φαίνεται να έχει καταβάλει. Και με τίμημα ακόμα περισσότερο, βάζοντας εξιδίων. Αποτέλεσμα της παρατυπίας είναι να πληρώνει χαμηλότερη φορολογία για το συγκεκριμένο ακίνητο από όσο πραγματικά θα το αντιστοιχούσε. Να δούμε το βίντεο και να μας εξηγήσετε, κύριε πολιτικέ μηχανικέ, αν ο Γεωργιάδης έκανε κάτι παραπάνω από αυτό που έκαναν όλοι οι Έλληνες πολίτες. Βεβαίως. Και βεβαίως, εντάξει, ό,τι και αν έκανε, δεν πάβει ένας πολιτικός και ένας υπουργός να ελέγχεται. Ναι, φυσικά. Σταχωριέστε τώρα εσείς που είστε νεοδημοκράτησα. Όχι, καθόλου. Αντιθέτως, όπως λέτε, πρέπει να ελέγχονται όλοι. Απέναντι στον νόμο είμαστε όλοι ίσοι. Όλοι ίσοι είμαστε. Έτσι κι αλλιώς σε λίγο καιρό δεν θα μας μείνει τίποτα. Έλεγαν οι νεοδημοκράτες, θα έρθει το Πασόκ και οι κομμουνιστές να σας πάρουν τα σπίτια. Τώρα τους θα παίρνει η Νέα Δημοκρατία. Πάνε και τα ακίνητα. Οι τράπεζες. Όχι τράπεζες. Ποιος θα παίρνει. Ο κύριος Σαμαράς θα παίρνει. Ο κακός κομμουνιστής. Ο κακός κομμουνιστής. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ, παρακαλώ. Σύμφωνα με αναφορά καταγγελία που κατέθεσε στην Εισαγγελία Αθηνών ο πολιτικός μηχανικός Γεώργιος Αλαϊάδης, ο Υπουργός Υγείας Άδωνης Γεωργιάδης φέρεται να έχει προβεί σε παρατυπίες κατά τη διαδικασία αγοράς μεζονέτας 217,14 τετραγωνικών μέτρων στο Μαρούσι Αττικής. Ο κ. Αλαϊάδης αναφέρει ότι ο Υπουργός Υγείας
το 2007 προχώρησε σε αγορά μεζονέτας 217,14 τετραγωνικών μέτρων στο Μαρούσι Αττικής, επί οικοπαίδου 450,37 τετραγωνικών μέτρων, αντικειμενικής αυσίας όπως δήλωσε στην Επιτροπή της Βουλής 274.938,60 ευρώ και με αριθμό συμβολαίου 3276 της 9ης Ιουλίου του 2007. Ο κ. Γεωργιάδης, σύμφωνα με τον καταγγέλλοντα, απέκρυψε την πραγματική αυσία μεταβίβασης του ακινήτου, αφού για αγορά σπιτιού αντικειμενικής αυσίας 274.938,60 ευρώ δανειοδοτήθηκε από ιδιωτική τράπεζα με το ποσό των 530.000 ευρώ, με εξόφληση τα 35 έτη, δηλαδή ποσό κατά πολύ μεγαλύτερο από αυτό που δήλωσε στην Επιτροπή της Βουλής. Σε συνέχεια της αναφοράς του επισημαίνει πως η ιδιωτική τράπεζα προσημείωσε το ακίνητο για το ποσό των 660.000 ευρώ, αναγνωρίζοντας δηλαδή πολύ υψηλότερη αντικειμενική αυσία από αυτή που ο κ. Γεωργιάδης είχε δηλώσει. Η αντικειμενική αυσία του ακίνητου εκείνη την εποχή που έγινε η αγορά εκτιμάται στις 750.000 ευρώ, δηλαδή διαφορά περίπου 480.000 ευρώ από τις 274.938,60 ευρώ που δηλώθηκε το ακίνητο. Το ποσό που έπρεπε σύμφωνα με τον πολιτικό μηχανικό να καταβληθεί στην εφορία ήταν επιπλέον 48.000 ευρώ από τα χρήματα που είχε καταβάλει ως φόρο μεταβίβασης ο Υπουργός Υγείας. Το ακίνητο, το οποίο άρχισε να κτίζεται το 2003, μέτος από περάτωση στο 2005, καθιστούσε τη μεζονέτα ως νεόθμητο κτίριο, γεγονός που δεν δικαιολογεί επισκευαστικό δάνειο, που σε κάθε περίπτωση θα έπρεπε να έχει δηλωθεί στο συμβόλαιο ότι η κατοικία μεταβιβάζεται ημιτελής, κάτι το οποίο δεν περιγράφεται μέσα σε αυτό. Η διαφορά του δανείου από τις 270.000 ευρώ στις 530.000 ευρώ θα έπρεπε να έχει δηλωθεί εκ των υστέρων και να συμπεριληφθεί στην τελική αγορά του ακινήτου. Σύμφωνα με τον καταγγέλλοντα, ο εισαγγελέας θα πρέπει να ελέγξει και την εμπλεκόμενη ιδιωτική τράπεζα που χορήγησε το δάνειο, προκειμένου να διαπιστωθεί αν απέκρυψε ή όχι το πραγματικό τίμημα της μεζονέτας, αποδεχόμενη ως αυσία ακινήτου τις 760.000 ευρώ. Όπως αναφέρεται στην καταγγελία, η τακτική αυτή συνηθιζόταν από όλες τις τράπεζες για να δικαιολογήσουν τη διαφορά της αντικειμενικής αυσίας από την εμπορική αυσία, την οποία και δάνειζαν παρανόμως. Σε πολλές περιπτώσεις αυτήν τη διαφορά μεταξύ αντικειμενικής και εμπορικής αυσίας τη βάφτιζαν επισκευαστικό δάνειο για να εξαπατηθεί το δημόσιο με την καταβολή μικρότερου φόρου μεταβίβασης. Το όλο θέμα, σύμφωνα με τον καταγγέλλοντα, δεν αφορά μόνο την ψευδή δήλωση του Υπουργού Υγείας στην Επιτροπή της Βουλής για την αυσία του ακινήτου. Η ενέργεια αυτή δημιουργεί άλλα δεδομένα, αφού διάφοροι φόροι όπως το χαράτσι της ΔΕΗ είναι κατά πολύ μικρότερος από αυτόν που πραγματικά θα έπρεπε να πληρώνει για το συγκεκριμένο ακίνητο ο Υπουργός Υγείας. Άμα δεις ελληνική σημαία και εικόνα έξω από σπίτι, λαμογιά υπάρχει μέσα. Όλοι οι κοπεδοφάγοι κρεμάνε μια ελληνική σημαία, βάζουν και μια εικόνα της Παναγίας, σου λένε πατήσει εδώ πέρα να ξορκίζουν. Τι ελληνικέ αρχέ. Με την οδομία. Αυτό που σα λέω τώρα. Εγώ λέω για του δρόμου. Λοιπόν. Γιατί και στα κόμματα. Μια σημαία και είμαστε Έλληνες. Όχι, εγώ θέλω την νερατζιά που δεν σα ξέφυγε το πλάνο. Είναι μια η νερατζιά, έχει μόνο ένα νεράτζι. Πάει και τα μαζεύει ο Άδωνης κάθε πρωί για να μην τον μπλακώσουμε τα νεράτζια την επόμενη μέρα. Άμα τη βρείτε την νερατζιά, ένα πράγμα σα ζήτησα, ούτε αυτό μπορέσετε να βρείτε. Λες και είναι δύσκολο. Τρεις φορές το παίξετε το πλάνο. Να το, βλέπετε, έχει νερατζιές, ένα νεράτζι έχει μείνει επάνω, ξέχασα να το μαζέψει αυτό. Πόλεμος θα γίνει εκεί πέρα. Τότε οι αντικειμενικές αξίες ήταν τρεις φορές κάτω από την εμπορική αξία. Δύο και τρεις. Σήμερα οι αντικειμενικές αξίες είναι δύο και τρεις φορές επάνω ή θα κλέβει ο πολίτης ή θα κλέβει το κράτος. Το κράτος σε μαθαίνει να κλέβεις. Σήμερα λοιπόν για να σου πάρουν μεγάλο φόρο έχουν αφήσει αντικειμενικές αξίες τρεις φορές επάνω από την εμπορική αξία ενός ακινήτου και σε πετσοκόβουν με αυτόν τον τρόπο. Σε λίγο θα τους δώσουμε τα σπίτια, τα οικόπεδα, ό,τι μάζευαν οι νοικοκύριδες. Γιατί σήμερα τιμωρούνται οι νοικοκυραίοι, προσέξτε. Τα ρεμάλια τι έχουν να χάσουν. Τα τρώγαν στα μπουζούκια και στα καζινό, δεν έχουν να χάσουν τίποτα. Το πολύ πολύ να βγουν στους δρόμους να κάνουν και τους αγανακτισμένους μερικοί από δάφτους.
Οι νοικοκυρέοι όμως, όπως ο Βλάκας ο Ρουμελιώτης μάζευε τις οικονομίες του να κάνει ένα σπίτι και καταστράφηκε. Δεν καταστράφηκε ακόμα. Όπως η Ελλάδα δεν έχει καταστραφεί, είμαι σαν την Ελλάδα κι εγώ. Ναι, τον κατέστρεψαν γιατί έκανε ένα σπίτι εδώ στη γειτονιά μου. Πήγε, έβαλε τα λεφτά του στην ασπής πρόνοια για να μπορέσει να πάρει μια σύνταξη, μήπως αρρωστήσει κάποτε. Του φάγε ο Ψωμιάδης τα λεφτά. Τον τελείωσαν. Δεν τα φάγε ο Ψωμιάδης. Αυτά τα φάγανε. Έχασε ένα εκατομμύριο κόσμος. Δεν τα έφαγε ο Ψωμιάδης. Μόνος του. Αυτοί που του δώσανε πιστοποιητικό φερεγγιότητας και του είπαν ότι είσαι φερέγγιος. Τι πιστοποιητικό κράτος... είχε, ξέρετε, το καλύτερο. Το καλύτερο. Λίγο Τρία αλφα πιστοποιητικό. Η καλύτερη εταιρεία. Δηλαδή το 3α ξέρετε, σημαίνει εγώ το κράτος εγγυώμαι για αυτόν που θα σε ασφαλίσει. Έφαγε τα λεφτά ο Ψωμιάδης με την παρέα του. Μόνος από εκατομμύρια Έλληνες. Μόνος του. Πόσα λεφτά έχασε ρε Αντρέα? Δεν έχασα. Έχασα μερικές δεκάδες χιλιάδες ευρώ που έβαζα από παιδί. Δηλαδή μετέφερα και του πατέρα μου τα αυτά που έβαζα από παιδί. Όλα και έβαζα κάθε χρόνο συνταξιοδοτικό. Εγώ δεν πρέπει να γκρινιάζω. Πεθάνανε 100 άνθρωποι, πάνω από 100 άνθρωποι πεθάνανε, οι οποίοι είχαν συμβόλαιο υγείας και ήταν καρκινοπαθείς, ήταν αυτοί και μετά δεν τους δεχόντουσαν στα νοσοκομεία. Και αν δεν γινόταν αυτό το κίνημα αλληλεγγύης, το οποίο συμμετείχε και ο κύριος Πατούλης και πρέπει να το αναγνωρίζουμε, πρωταγωνίστησε με τα κοινωνικά ιατρία και όλο αυτό το κίνημα, θα πεθαίνανε περισσότεροι. Μείνανε ανασφάλιστοι 300.000 συμβόλαια, 1 εκατομμύριο οικογένειες. Μείνανε ανασφάλιστοι. Πάμε λοιπόν τώρα στο θέμα μας. Τι έκανε ο Γεωργιάδης το τόσο κακό που τον καταγγέλλεται δημοσίως? Πρώτα απ' όλα να πω ότι είναι η πρώτη από τις 4 καταγγελίες που θα του κάνουμε, γιατί και για άλλα θέματα έχουμε. Και δεν είναι και ο μόνος πολιτικός. Για άλλα θέματα για τον ίδιο πολιτικό. Βεβαίως. Τέσσερις καταγγελίες ξεχωριστά θέματα του καθένα. Αυτό είναι το πρώτο. Ναι. Απλώς τον επιλέξαμε επειδή είναι ο μνημονιακότερος των μνημονιακών και μάλιστα βγαίνει στην τηλεόραση και. Είναι ο μηντιακός της Νέας Δημοκρατίας, πάνω της συγκυβέρνησης των δύο κομμάτων. Αλλά πάνω σε αυτό το συγκεκριμένο θέμα δεν είναι ο μόνος πολιτικός. Έχουμε και από άλλα κόμματα και της αντιπολίτευσης. Ωραία, πείτε μου σας παρακαλώ. Δημάρχους, υποψήφιους, τα πάντα. Ναι. Τι έκανε λοιπόν? Μου κάνετε μια πολύ σωστή ερώτηση. Γιατί επιλέξαμε αυτό να είναι, όταν αυτή τη στιγμή έχουν γίνει εκατοντάδες χιλιάδες τέτοιες πράξεις μεταξύ πολιτών και αγοραστών διαμερισμάτων. Εδώ θα θέσουμε το εξής θέμα. Ο κύριος Γεωργιάδης πέρσι είχε βγει και είχε πει στην τηλεόραση, τον είχα ακούσει σε μια πρωινή εκπομπή, ότι εγώ με τη σύζυγό μου, στο μνημόνιο, στις δύσκολες εποχές που έρχονται, θα σφιχτούμε, θα δουλέψουμε παραπάνω και θα τα καταφέρουμε. Λοιπόν, εδώ πέρα υπάρχει το εξής θέμα. Ότι ως πολιτικός, αυτή τη στιγμή ο κύριος Γεωργιάδης, δεν είναι μόνο τα φορολογικά. Όταν πήγαμε στον εισαγγελέα, ο εισαγγελέας μου λέει: εσύ βλέπεις 5, εγώ βλέπω 15 με 18 παραπτώματα αυτή τη στιγμή. Ένα από τα χειρότερα που βλέπω εγώ, γιατί δεν είμαι νομικός, είναι ότι δήλωσε ψευδή στοιχεία. Και δεν είναι μόνο τα ψευδή στοιχεία, γιατί εδώ πέρα θα ανοιχτούν οι λογαριασμοί και θα φανούν και πόσα προσωπικά χρήματα επιπροσθέτως μπορεί πιθανώς να έχουν κατατεθεί. Διότι το σπίτι συνολικά, μαζί με τους ημιπαίθριους και μαζί με όλα τα υπόλοιπα, τα playroom κτλ., είναι ένα σπίτι το οποίο είναι πάνω από 240 τετραγωνικά και εκείνες τις εποχές. Στα διαμερίσματα, γιατί έχουμε καταθέσει στον εισαγγελέα από εφημερίδες. Πόσο υπολογίζετε ότι μπορεί να έχετε το σπίτι? Για μένα, αν ήταν πολύ καλός διαπραγματευτής και πολύ σκληρός, μίνιμουμ 740.000, δηλαδή ακόμα περίπου πάνω από 200.000 πάνω από την τιμή του δανείου, το οποίο ήταν λογικό. Πόσο ήταν το δάνειο? Το δάνειο ήταν 530.000. Επομένως, τα υπόλοιπα 200 τόσο τα έβαλα από την τσέπη του. Βεβαίως. Αυτά βέβαια είναι υπόθεσή μου, γιατί δεν το γνωρίζω, αλλά λόγω του ότι είμαι μέσα στα γεγονότα τα γνωρίζω. Κάπου εκεί πέρα, δεν νομίζω ότι πήγε κάποιος να του χαρίσει το σπίτι και το δώσει με 2.500 και μάλιστα μεζονέτη, όχι διαμέρισμα. Αυτά απεκρύβησαν όπως... κατασκευές, γκαράζ, κλειστά. Απεκρύβησαν από τον Υπουργό, όπως συνέβαινε με όλους τους περισσότερους Έλληνες πολίτες, για να πληρώνουν λιγότερο φόρο. Με μια σημείωση, ότι εκείνη την εποχή ο κ. Γεωργιάδης δεν ήταν υπουργός, αλλά ήταν ήδη βουλευτής. Γιατί δεν έκανε μόνο, γιατί αυτό που βλέπουμε εμείς είναι από τις σημερινές του δηλώσεις. Οποιοδήποτε μπορεί να πει μέσα στο site της Βουλής και να το δει, ήταν σε άλλες εποχές. Το θέμα μας είναι το εξής όμως. Ότι ο κ. Γεωργιάδης, ως πολιτικός, όχι μόνο με την ιδιότητα του βουλευτή του Υπουργού, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ψηφίζεται από τον κόσμο για να λύσει τα προβλήματα του κόσμου. Και έρχεται αυτός και έχει με ένα μεγάλο μισθό, πάνω από 7.000, να μπορέσει να επιζήσει,
να πληρώσει ένα δάνειο το οποίο, αν θα το υπολογίσουμε, ξεπερνάει τα 2.000 ευρώ το μήνα. Στο οποίο, αν όμως ο κύριος Υπουργός δεν είχε αυτό το μισθό, χωρίς το αφορολόγητο του 70%, γιατί η γυναίκα του δήλωσε 532 ευρώ, έχει δηλώσει ότι έχει εισόδημα ετήσιο, καταλαβαίνετε ότι και το σπίτι του θα χάσει. Και στον δρόμο θα βγει. Το κόπαινε η τράπεζα. Να, εδώ έχουμε. Και δεν πρέπει όμως οι συμπολίτες μας να τιμωρήσουν τον κύριο Γεωργιάδη στις επερχόμενες εκλογές, να μην τον εκλέξουν, να χάσει το σπίτι του, να καταλάβει τα πραγματικά προβλήματα του λαού, ώστε στις μεθεπόμενες εκλογές ο κύριος Γεωργιάδης, εφόσον έχει καταλάβει, λοιπόν, να μπορέσει πια να την προσωπεύσει πραγματικά τους πολίτες. Λέτε με λίγα λόγια ότι διαφορετικά συμπεριφέρεται ως πολίτης και διαφορετικά ως πολιτικός. Όχι, δεν είπα αυτό το πράγμα. Είπα ότι ο σωστός πολιτικός, χωρίς να λαϊκίζει. Ως πολίτης δεν έκανε αυτό το οποίο ζητάει από τους πολίτες σήμερα, λοιπόν. Όχι, ως πολιτικός το έκανε αυτό. Έτυχε όμως να είναι και βουλευτής εκείνη την περίοδο. Ήτανε. Ναι, τώρα όμως που είναι υπουργός, έδειξε το σκληρό του μνημονιακό πρόσωπο. Και πετυχημένος επιχειρηματίας, έτσι δεν είναι. Πετυχημένος επιχειρηματίας με κλεισμένο βιβλιοπωλείο. Έχει έσοδα. Έχει έσοδα. Μπορεί... Πού, από το βιβλίο? Από πού έχει έσοδα? Γιατί? Όλοι οι φίλοι μου, ακούστε, εδώ κλείσαν μεγάλοι εκδότες, σοβαροί εκδότες, εκδότες οι οποίοι... Τώρα δεν μπορεί... Υπάρχουν συλλογισμοί και τους έχουμε. Υπάρχουν έξοδα τα οποία δεν υπάρχουν στους συλλογισμούς της συγκεκριμένης εταιρείας. Γι' αυτό σας είπα, έχουμε και άλλα. Αν θέλετε, μπορούμε να έρθουμε σε άλλες εκπομπές, δεν τις έχουμε καταθέσει με τις καταγγελίες. Για προχωρήστε, προχωρήστε. Ναι, θέλω να κάνω. Γενικά. Εντάξει, δεν γνωρίζω την περίπτωση και εγώ πραγματικά ακούω με πολύ μεγάλη προσοχή τα όσα λέγονται. Αλλά την ίδια στιγμή δεν πρέπει να μας βάλει σε μια διαδικασία έντονου προβληματισμού πώς έχουν αποκτήσει όλοι, εγώ σας λέω οι περισσότεροι εκ των βουλευτών, των εκλεγμένων μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο σήμερα, τόσο τεράστια εκείνη την περιουσία και ξαφνικά άνθρωποι που δεν έχουν δουλέψει ποτέ στη ζωή τους, που δεν έχουν συμπληρώσει ένα ένσημο, έχουν 36, 37 ή και 40 ακίνητα. Αυτό το πόθεν απέκτησαν τα συγκεκριμένα κίνητα, επιτέλους κάποια στιγμή δεν θα πρέπει να απασχολεί στην ελληνική κοινωνία και τα κόμματα συνολικά και να κάτσουν σε ένα τραπέζι και να συζητήσουν όλες αυτές τις τομές που θα πρέπει επιτέλους να γίνουν, τόσο ώστε να θωρακιστεί καλύτερα το δημοκρατικό μας πολίτευμα, για να ξέρουμε πώς μπαίνουν οι πολιτικοί μέσα και πώς βγαίνουν. Και θα μου επιτρέψετε να πω σε αυτό το σημείο ότι αυτό υπήρξε πρόταση και του σημερινού Πρωθυπουργού, του κ. Αντώνη Σαμαρά, ότι θα πρέπει να κάτσουμε και να δούμε πώς μπήκανε κάποιοι και μάλιστα να πάμε πολύ πίσω, να πάμε και 30 χρόνια πίσω, αν κάποιοι υπάρχουν βουλευτές αυτή τη στιγμή, οι οποίοι έχουν συμπληρώσει 30 χρόνια μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, που είναι από τους παλαιότερους βουλευτές, ο συγκεκριμένος, ο οποίος αποφάσισε να αναξαρτοποιηθεί και το τελευταίο διάστημα. Το αδίκημα, ψευδή δήλωση. Δεν λέω για τον κύριο Γεωργιάδη, εγώ λέω γενικά το θέμα της ακίνητης δήλωση στην Επιτροπή Ελέγχου της Βουλής, βεβαίως, ένα το αδίκημα. Δεύτερον, τα άλλα είναι και έχουμε πολλά φορολογικά. Εδώ έχουμε παράπτωμα της ίδιας της τράπεζας, που είναι μια συστημική τράπεζα. Αν ήξερε πόσα τετραγωνικά ήταν και δήλωσε κάποια ψευδή στοιχεία. Όταν θα ανοιχτούν οι λογαριασμοί, πόσα λεφτά φύγανε από την τράπεζα, πόσα λεφτά πήγανε στον κατασκευαστή, πόσα λεφτά έχει βάλει από μόνος του από την τσέπη του, και θα δείτε τις διαφορές. Αυτά είναι φορολογικά. Δεύτερον, δεν μπορεί ο κύριος Γεωργιάδης, με όλο αυτό το θράσος που βγαίνει προς τα έξω, να πληρώνει λιγότερους χαράτσια, τέλη στο Δήμο, φόρους ή στο σύνολο της υπηρεσίας που έχει. Αν έχει δηλώσει λιγότερο τετραγωνικά. Βεβαίως, έχουμε υπαίθριο. 19 τετραγωνικά, ο οποίος τον έχει δηλώσει, δεν τον έχει δηλώσει. Έχουμε υπόγεια, τα παίρνει διαμερίσματα. Δεν μπορεί να βγαίνει κάποιος και να σας πω κάτι. Πρέπει να είναι καθαρός κάποιος για να μιλάει και να βγαίνει με τον τρόπο που μιλάει. Και να σας πω και το τελευταίο. Εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε μια ομάδα 22 ατόμων, το οποίο ελέγχουμε όλους. Και αν θέλει εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας, με μεγάλη μας χαρά, να συνεργαστούμε. Και εμείς αυτή τη στιγμή θα τους βγάλουμε από όλους, από όλα τα κομμάτια. Να ρωτήσω κάτι. Δήμαρχοι υπάρχουν. Σας εσείς το λέω, πέρα από όλα αυτά τα οποία αναλυθεύουν, σαφώς είναι ελεγκταίος ο κύριος Γεωργιάδης και ο κάθε κύριος Γεωργιάδης. Εσείς ως μηχανικός πουλήσατε ποτέ ένα άρτιο σπίτι χωρίς να έχει παρανομίες, χωρίς να έχει υπερβάσεις? Εγώ προσωπικά όχι και θέλω να σε ελεγχθώ. Και θα σας πω κάτι. Υπάρχουν εταιρείες οι οποίες ήταν ανώνυμες. Γιατί εγώ έψαχνα σπίτι 4 χρόνια και δεν μπόρεσα να βρω ένα χωρίς να μην έχει μια υπέρβαση. Κάτι, μια παρανομία, ρε αδερφέ. Δεν υπάρχει. Στην Ελλάδα δεν υπήρχε σπίτι χωρίς παρανομία. Όμως. Δεν είπα γνωρίζετε, είπα εκατοντάδες χιλιάδες σπίτια χωρίς. Γνωρίζετε κανέναν Έλληνα να έχει δηλώσει την πραγματική εμπορική αξία? Ξέρετε ποιος φταίει για αυτό το πράγμα? Φταίει το κράτος. Γιατί τότε το κράτος έβαζε τις σωστές εμπορικές αξίες. Το κράτος φταίει. Και έβαζε το μισό φόρο. Γιατί άμα έλεγε το 10% φόρο, το κάνω 5,
και ανεβάζονται την αντικειμενική αξία, θα τους είχε ένας νόμος. Ξέρετε ότι οι συμβολογράφοι είναι παράνομοι. Οι δικηγόροι είναι παράνομοι. Οι τράπεζες είναι παράνομοι για αυτή τη διαδικασία. Κύριε, ακούστε. Οι Αμερικάνοι, που λέμε Αμερικανάκια, είναι πιο έξυπνοι από εμάς. Ξέρετε τι κάνουν. Λέει, καθόρισε εσύ την εμπορική αξία του ακίνητου σου. Και την ημέρα που πας και υπογράφεις, το κράτος έχει δικαίωμα να σου δώσει αυτά τα λεφτά για να σου το πάρει. Επομένως, ποιος τολμάει να δηλώσει μικρότερη εμπορική αξία από αυτό που πλήρωσε? Γιατί ξέρει ότι μόλις μυριστεί το κράτος ότι δηλώνεις μικρότερη, στο απολωτριώνεις την τιμή την οποία εσύ καθόρισες και στο παίρνει. Το ξέρετε. Οπότε το 2000, οι μαγκές πεθαίνουν εκεί. Και ποια είναι η διαφορά της Ευρώπης από την Αμερική σε σχέση με τα δάνεια? Ότι στην Αμερική. Ότι αντί να ανακαλύψει την Ευρώπη, ο Κολόμπος ανακάλυψε την Αμερική. Έχουμε τον κύριο Γεωργιάδη τηλεφωνική γραμμή. Α, τον έχω σκεφτεί. Εντάξει. Όχι, ολοκλήρωσε και. Ότι στην Αμερική, όταν βάζεις υποθήκη το σπίτι, η τράπεζα μπορεί να σου πάρει μόνο το σπίτι. Ενώ εδώ, αν βάλεις υποθήκη το σπίτι, σου παίρνει το σκάλπ. Αυτή είναι η διαφορά της ευρωπαϊκής τραπεζοκεντρικής οικονομίας από την αμερικάνικη. Μάλιστα, για να ακούσουμε τώρα τον Υπουργό τι έχει να πει. Κύριε Γεωργιάδη, γεια σας. Καλησπέρα κύριε Τανταφυλόπουλε. Καλησπέρα, καλησπέρα. Εντελώς τυχαία είδα την εκπομπή. Όλα τυχαία γίνονται σε αυτό το τόπο. Και μένω έκπληκτος με το μέγεθος της λάσπης. Πρώτα απ' όλα ο κύριος, δεν τον γνωρίζω ποιος είναι. Μου λένε, επειδή ρώτησα ότι είναι υποψήφιος, λέει με τους ΑΝΕΛ. Αλλά δεν τον γνώριζα. Όχι, δεν είναι με τους ΑΝΕΛ. Δεν ξέρει. Δεν είναι, είναι. Το σπίτι το έχω πάρει. Είναι με... Μισό. Είναι με τον ανεξάρτητο συνδυασμό επανεκκίνηση. Μην φάτε καμιά μήνυση από τον Καμένο πάλι. Εντάξει. Λοιπόν, σε καταγγελία. Ακούει Καμένο και. Επανέρχομαι. Και είναι. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Είναι ο Γιώργος Αλαϊάδης, πολιτικός μηχανικός. Επανέρχομαι. Πρώτον, το σπίτι το αγόρασα πριν εκλεγώ βουλευτής. Το 2007 δεν ήσασταν. Το σπίτι το αγόρασα πριν εκλεγώ βουλευτής. Εγώ αγαπητέ κύριε, αφού κάνετε το μεγάλο έργο. Το 2007 δεν ήσασταν βουλευτής. Εξελέγεις στις 16 Σεπτεμβρίου του 2007 βουλευτής. Στο σπίτι, το σπίτι το έχω αγοράσει ένα χρόνο πριν. Το αγόρασα ως πολίτης δηλαδή. Και όχι ως πολιτικός. Και στη Βουλή γιατί δηλώσατε ψέματα? Το λέω για το μέγεθος της έρευνας που έχετε κάνει. Δεύτερο, όχι εμένα, τον κύριο Αλαϊάδη να δείχνετε γιατί ρωτάει. Δεν χρειάζεται να πάτε σε κανένα εισαγγελέα. Οι λογαριασμοί μου είναι ανοιχτοί στο Ποθενέσκες και αν θέλετε, αν δεν τους δείτε, αν τους δούμε μαζί, καμία αντίρρηση. Αμφισβητείτε ότι πήρατε δάνειο 530.000, κύριε Γεωργιάδη. Δεν χρειάζεται να κάνετε τηλεοπτικό σοου μαζί μου. Το σπίτι λοιπόν το αγόρασα με δάνειο από την τράπεζα, το οποίο ακόμα πληρώνω. Το δάνειο, το οποίο επίσης ψευδώς είπατε ότι κάνει 3.000 ευρώ το μήνα. Το έχω διακανονίσει με την τράπεζα. Δεν είπα τρεις. Δεν είπε. Όπα, ένα λεπτό. Καταρχάς, ένα λεπτό, κύριε Υπουργέ, ακούστε κάτι. Δεν κάνει τηλεοπτικό σοου. Κάνατε κι εσείς κάποτε τηλεοπτικά σοου και έτσι. Να ακούτε, όχι, αφήστε αυτή τη μέθοδο. Αφήστε αυτή τη μέθοδο. Ναι, αλλά δεν είναι ωραίο να μιλάτε πολύ χωρίς να ακούτε τι σας λέω. Καταρχάς δεν είπε 3.000, είπε 2.000. 2.000. Περίπου. 1.100 είναι λοιπόν το δάνειο, αγαπητέ κύριε που κάνετε. 800 ήταν εκεί το θέμα. Εκεί είναι το θέμα. Έχετε, κύριε Γεωργιάδη, πάρει 530.000 δάνειο. Έχετε πάρει 530.000 δάνειο. Δεν τρέπεστε. Έχετε πάρει 530.000 δάνειο. Μου λέτε ο εισαγγελέα σας είπε για 15 παραβάσεις. Ξέρετε πόσο μεγάλη παράβαση είναι η συκοπαντική δυσφήμιση? Η 530, να την μου κάνετε. Το έχετε υπόψη σας η συκοπαντική δυσφήμιση, πόσο μεγάλη έχω παράβαση τέσσερις, είναι. Έχω τέσσερις, επίσης το σπίτι τέσσερις καταγγελίες να σας κάνω συνεχόμενες. Το ορίστε. Καταλάβατε. Ορίστε. Το σπίτι ήταν ημιτελέχον το πήρα. Το έχετε δηλώσει τα συμβόλαια ότι είναι ημιτελές. Καταλάβατε κύριε. Ξέρετε τι λέει. Καταλάβατε. Κύριε Γεωργιάδη, λοιπόν, κύριε Γεωργιάδη. Προσέξτε, δεν γνωρίζετε τους νόμους. Είσαστε βιβλιοπόλης. Εγώ εργάζομαι από τα 15 μου χρόνια και δεν περίμενα κάτι σαν και εσάς για να βγω στην πολιτική. Όσο αφορά δε για την πολιτική μου σταδιοδρομία, αυτό που λέω πάντα κύριε είναι ότι στην Ελλάδα τέτοια κάναμε. Και πράγματι στην Ελλάδα, αν δεν το έχετε ακούσει, γιατί η μόνη παρανομία που είχε αυτό το σπίτι ήταν ότι είχε ημιυπαίθριο, τον οποίο τον δήλωσα και πλήρωσα και το φόρο. Όταν το κάνατε αυτό. Και γιατί είχε ημιυπαίθριο? Γιατί γύρισα 40 μεζονέτες να βρω χωρίς ημιυπαίθριο και δεν υπήρχε ούτε ένα χωρίς ημιυπαίθριο. Γιατί χωρίς τον ημιυπαίθριο, κύριε Γεωργιάδη, είχατε ένα ισόγειο σαλόνι, τραπεζαρία, κουζίνα, βεσέ, το οποίο ήταν 62 τετραγωνικά, που σε αυτό δεν μπορεί να ζήσετε. Και πήγατε και βάλατε ένα 20 τετραγωνικά για να το πάρετε να το κάνετε ανθρώπινο σπίτι. Αυτή είναι η αιτία. Αλλιώς θα πηγαίνετε και θα παίρνετε, κύριε Γεωργιάδη, θα παίρνετε ένα νόμιμο σπίτι
το οποίο θα έχει 80 τετραγωνικά, αλλά θα πληρώνετε 200.000 παραπάνω. Το νομιμοποίησα και το πλήρωσα. Πότε τον νομιμοποίησατε, κύριε Γεωργιάδη? Πότε, πείτε μου, πότε τον νομιμοποίησατε? Όταν έγινε ο νόμος. Πότε έγινε ο νόμος? Επισουβιά. Επισουβιά ποια χρονιά? Το 2010, το 2011, το 2012, πότε το κάνατε? Το 8 σας λέω. Το 8 δεν είχε βγει ο νόμος Σουφλιά, λέτε μετά ψέματα. Το νόμος Σουφλιά, όταν έγινε ο νόμος Σουφλιά. Δεν είχε βγει το νόμος Σουφλιά το 8, λέτε ακούσα ψέματα. Τώρα. Εντάξει, ακούσα, ξαναλέω. Ο Σουφλιά ψηφίστηκε το 2011, εσείς το 7, το 7 το δηλώσατε ψευδός. Και αν χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες πήγαν και νομοποίησαν οι υπεύθυνοι. 30-530.000 ευρώ δάνειο, κύριε Γεωργιάδη. Στην τηλεόραση και το παίζετε η άμωμος και αναμάρτητος κυρία των Παρισίων, με συγχωρείτε, αλλά ντροπή σας. Εν πάση περιπτώσει, που δηλώνετε, τι σημαίνει να δηλώνετε ψευδή στοιχεία? Η συκοφαντική δυσφήμιση και μάλιστα από την τηλεόραση είναι πολύ μεγάλο ποινικό αδίκημα. Να μου κάνετε, αποδέχομαι να μου κάνετε. Επειδή είπατε ψευδός ότι πήρα το σπίτι ενώ ήμουν βουλευτής, για να υπονοήσετε. Αυτό είναι το πρόβλημά σας. Πότε παίχθηκατε για πρώτη φορά, κύριε Γεωργιάδη, βουλευτής? Και επί το σπίτι αγόραζα ως Έλληνας πολίτης και όχι ως βουλευτής. Και πάρει πριν ένα. Και όχι ως βουλευτής. Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Δεν λέει ότι είμαι απατεώρηση, έχω πάρει το σπίτι με άλλη τιμή. Μιλάει και λέει ότι μου είπατε ότι εγώ το πήρα όταν ήμουν βουλευτής, ενώ το δήλωσε το 2000 για τη χρήση 2007, όταν έκανε τη δήλωσή του το 2008, δήλωσε και το 7. Που σημαίνει ότι ήταν βουλευτής όταν πήγε και δήλωσε ψευδός. Εκτός από συγκοφάντης, είστε και άσχετος. Σας είπα, εγώ βγήκα βουλευτής στις 16 Σεπτεμβρίου του 2007. Πότε δηλώσατε πρώτη φορά στη Βουλή? Το έγινε το 8. Ναι. Το 8, μέχρι τον Ιούνιο το 8 είναι Ποδενέσγιας. Ναι. Το 8 δηλώνει την περιφερειακή σου μεταβολή του προηγουμένου χρόνου. Αυτό του 7. Είπα. Οπότε εγώ το 8 για πρώτη χρονιά δηλώνεται ψευδή στοιχεία στη Βουλή. Αλλά από το πόθεν έσχες μου ήμουν υποχρεωμένος να δηλώνω ότι είχα κάνει το 7. Ακριβώς. Αυτό σας είπα και εγώ. Ότι ναι. Το 8 όχι, που για πρώτη αυτό, φορά δηλώνεται... Είπατε ότι καταγγέλλω τον κύριο Γεωργιάδη γιατί ως βουλευτής και ως πολιτικός έπρεπε να δίνει το καλό παράδειγμα. Βεβαίως. Μάκη μου, αυτό δεν είπε. Αυτό είπα. Το 2008 που δηλώσατε για την προηγούμενη χρήση ήσασταν ή δεν ήσασταν βουλευτής? Ήσασταν ή δεν ήσασταν βουλευτής το 2008? Δεν ήμουν, σας είπα, βουλευτής. Το 8 δεν ήσασταν βουλευτής? Το 16 Σεπτεμβρίου του 7, τι δεν το 8 ήσασταν βουλευτής? Ποιος? Το 8, το 2008 ήσασταν βουλευτής? Το 8, αυτό 7 το πήρα, σας λέω. Το 8 ήσασταν βουλευτής? Το 8 ήμουν, βέβαια. Το 8 δεν δηλώσατε για την προηγούμενη χρήση και του 7, το 7 την αγορά σας? Ναι. Δεν τη δηλώσατε ψευδός? Τι δηλώσατε ψευδός? Δεν δηλώσατε ψευδός ότι το αγοράσατε με 270 ενώ είχατε πάρει δάνειο 530? Τι είναι αυτά που λέτε? Αυτά τα λέτε εσείς. Κάθε χρονιά ξέρουν όλοι οι πολίτες ότι το 2014 θα δηλώσουμε τα εισοδήματα του 2013. Όπως είπατε ψευδώς ότι χρησιμοποίησα την πολιτική μου ιδιότητα για να το αγοράσω και σας ξεμπροστιάζω. Να το αγοράσετε με την πολιτική σας ιδιότητα. Με την πολιτική σας ιδιότητα. Δεν το έκανα να πείτε ότι είμαι βουλευτής και αγοράζω σπίτι. Εμείς λέμε ότι έχετε δηλώσει ψευδή στοιχεία. Λοιπόν, ως βιβλιοπόλης, που πολλοί με κατηγορείτε και με κοροϊδεύετε, ως βιβλιοπόλης, ως απλός Έλληνας πολίτης, έχω αγοράσει ένα σπίτι με δάνειο, το οποίο δάνειο ακόμα πληρώνω. Πόσο είναι το δάνειο σας, κύριε Γεωργιάδη? Κύριε Γεωργιάδη, με βλέπετε, πόσο είναι το δάνειο που πήρατε? 540.000. Πόσα δηλώσατε? Πόσα δηλώσατε? 540.000 το δάνειο. Το δάνειο. Πώς εσείς δηλώσατε ότι το πήρατε? Την αντικειμενική αξία που είχε εποχή το σπίτι. Πότε το κάνετε αυτό, το 2008? Την αντικειμενική αξία που είχε το σπίτι, σωστά, το 2007. Το 2008 όμως δεν το δηλώσατε στη Βουλή? Μα το 2007 το αγόρασα, άνθρωπε μου. Στη Βουλή πότε το δηλώσατε? Προσέξτε, άλλο φορολογική παράβαση και άλλο ποινική. Δεν καταλαβαίνετε. Πότε δηλώσατε στη Βουλή? Το σπίτι το αγόρασα όχι ως βουλευτής. Κύριε μου, δεν νοιάζει. Κύριε Γεωργιάδη, δεν σας είπα ότι πήγατε στον κατασκευαστή και του είπατε είμαι. Συγγνώμη, ότι είμαι βουλευτής και σας το δώσω. Άλλο. Σας είπα. Μην με βάλετε, θα βγάλω τον κύριο Σπάγαλο πολύ. Εγώ σας είπα. Αγαπητέ Μάκη, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Α, δεν θέλετε να μιλάτε με εμένα. Δεν θέλω να του μιλήσετε. Είσαι συκοφάντης και λασπολόγος γι' αυτό. Γιατί δεν σε παίρνει να μιλήσει μαζί μου. Ο Γεωργιάδης χρησιμοποίησε τη βουλευτική του ιδιότητα για να πάρει σπίτι. Και εγώ το έχω πάρει ένα χρόνο πριν. Ε, δεν είστε ψεύτης, τι είστε? Φιλαλίδης είστε κιόλας. Συγγνώμη, σας πω ότι και βραβείο. Να σας πω κάτι. Επειδή ναι, προσπαθείτε να αλλάξετε... Όχι, να μην πείτε, μου ζητήσετε συγγνώμη αν δεν τον πείτε κάτι. Πείτε μου συγγνώμη, δεν ζητάω συγγνώμη. Εσύ δεν ζητήσετε συγγνώμη τον ελληνικό λαό που λες ψέματα και έδωσε σε μια επιτροπή. Η οποία είναι ποινικό αδίκημα αυτό. Που έδωσε το 2008 και είπε ψέματα ότι το πήρε σε άλλη τιμή.
Ποιος το είδε ψέμα, τι είναι αυτά που λέτε. Μα μόλις το παραδεχτήκατε. Ότι το πήρα 530 λέτε. Εγώ δεν το πήρα 530, εγώ υποθέτω ότι το πήρα παραπάνω. Επειδή κάνετε υπολογισμούς τηλεόραση, πάει να πει πώς το αγόρασα εγώ. Εσύ θα μου πείτε πώς το αγόρασα. Πόσο το αγοράσετε, κύριε Γιουργιάδη? Σας είπα, πήρα την κειμενική αξία. Α, δεν το πήρατε... Και τότε σπίτι, πολύ απλά. Και τότε γιατί πήρατε 530 χιλιάρικα και γιατί μεταβιβάστηκαν 530 χιλιάρικα στο λογαριασμό των αγοραστών? Μα, ακούστε, μου φαίνεται δεν εννοούμαστε. Πήρα δύο δάνεια. Ένα για την αγορά του, για την κειμενική αξία, και ένα για την επισκευή του, γιατί ήταν ημιτελές. Κύριε Γεωργιάδη, όταν κάποιος αγοράζει ένα σπίτι στα πετά, και το ολοκληρώνει, είναι υποχρεωμένος να δηλώσει στην εφορία και την αποπεράτωση του σπιτιού. Σας προκαλώ να πάμε αύριο στην τράπεζα να δούμε του λογαριασμού μου αν έχω μετακινήσει 200.000. Έχετε... Αλλά αν δεν έχω μετακινήσει, θα κάνω μια συμφωνία τώρα. Θα μου δώσετε εσείς 200.000, συμφωνούμε. Σας θα το δώσω εγώ, κύριε Γεωργιά. Σας το υπόσχομαι. Λοιπόν, και θέλω να πάμε και να πιούμε καφέ αύριο το πρωί. Πάμε αύριο στην τράπεζα με τον κύριο. Δεν ξέρω πού πήγανε την ημέρα του συμβολέου που θα είναι 200.000. Κύριε Γεωργιάδη, επειδή δεν γνωρίζετε του νόμου. Να πάω το δούμε. Όποιο αγοράζει ένα σπίτι μητελές είναι υποχρεωμένος βάσει νόμου να δηλώσει στην εφορία για να πάρει το ρεύμα τη διαφορά, τα τιμολόγια, τα οίκα, τα ένσημα και θα δηλώσει το συνολικό ποσό. Αυτά θα φανούν από τους αληθείς. Καλά, δεν τρέπεστε. Γνωρίζετε τους νόμους. Γνωρίζετε τους νόμους. Δεν τρέπεστε. Είστε νομικός. Βγήκατε στη τηλεόραση και είπατε ένα σωρό ψεύρι για να υπονοήσετε προκαλώ, ότι εγώ χρησιμοποίησα σας προκαλώ την πολιτική να μου ιδιότητα να για να αγοράσω το σπίτι μου που θα το πληρώνω για τα επόμενα 30 χρόνια της ζωής μου. Θα έρθω με 200.000. Δεν τρέπεστε. Θα έρθω με 200.000 αύριο και θα σας βρω, κύριε, και θα πάμε μαζί στην τράπεζα. Βάλτε τώρα το στοίχημα να πάμε αύριο στην τράπεζα. Βεβαίως. Και αν δεν βρείτε 200.000 να φεύγουμε τις ώρες. Θα φέρετε κανένα δημοσιογράφο να μας δείξει όπως μαζί να πάμε στην τράπεζα. Έκανε. Τι ώρα θέλετε στην τράπεζα? Έκανε. Επειδή έχω μία η ώρα, μπορείτε. Παιδιά, μπορούμε να μοιραστούμε κι εμείς κατά. Θα μου δώσετε 200.000 και θα πάμε στην τράπεζα. Μία η ώρα πάμε. Πάμε μία η ώρα. Έκανε. Έκανε. Ωραία, κλειστά, μία η ώρα μαζί. Τώρα για ουίσκι να πάει τώρα. Δεν μπορώ να πάω τώρα, δεν μπορώ. Κλειστά είναι όλα. Παρακαλώ, κύριε. Να βάλετε κιόλα. Έκανε και κάτι. Έκανε και κάτι χειρότερο, κύριε Υπουργέ. Κάλεσε τους πολίτες να μην σας ψηφίσουν, λέει, για αυτό να χάσει. Δεν ενδιαφέρει τα μέρα από αυτό, αν θα περιμένει το δημόσιο. Να χάσετε, λέει, τη βουλευτική. Όχι, όχι, μην φύγουμε. Σε παρακαλώ, θα φέρει την κάμερα τη ζούγκλα. Με συγχωρεί. Ένα λεπτό. Να τη συγχωρεί. Έμπλεξα. Θα φέρει την κάμερα τη ζούγκλα. Θα πάμε από το πρωί 9 η ώρα, κάθε βολεογράφο, ποιον θέλει. Θα πάμε. Θα υπογράψει ότι θα μου δώσει 200 χιλιάρικα. Σε δικό σου θα πάμε. Δεν έχει καμία μετακίνηση λογαριασμού όπω αυτή που υπερνόησε. Θα πάμε στην τράπεζα, μαζί θα πάμε. Θα μου λέει και η ημερομηνία, θέλω να το ανοίγουμε. Ωραία. Στην κάμερα, θα πάμε στην τράπεζα. Και μετά θα μου δώσει 200 χιλιάρικα. Και είπε, ότι επειδή είστε όντως... Συμφωνούμε. Ναι, ότι συμφωνούμε. 9 η ώρα, μάχη την κάμερα, στο ποιο βολογράφο θέλετε. Δεν θα κοιμηθούμε, θα πάμε σε ρί. Να σας πω κάτι. Αύριο, ένα λεπτό, παρακαλώ, κύριε Πατούλα. Έχω θέματα εδώ. Έχω κάνει τυπώσεις. Επειδή προσπαθεί να κάνει τυπώσεις. Μηχανικός είναι, πάρτε το. Μισό λεπτό, κύριε. Μισό λεπτό, είναι. Ναι, πολιτικός μηχανικός. Δηλαδή αυτός ο μηχανικός δεν έχει χτίσει σπίτια με ενίκιο. Όχι, δεν έχω χτίσει τέτοια σπίτια. Εγώ αυτό. Α, για να δούμε. Και έλεξε με. Δεν είχα καταλάβει την τόση ώρα. Αυτός δεν έχει χτίσει σπίτια με ενίκιο. Δεν έχετε χτίσει, κύριε. Όχι, αγαπητέ μου, δεν έχω χτίσει. Δεν έχετε χτίσει. Όχι, αγαπητέ μου, δεν έχω χτίσει. Αύριο θα μου δώσετε 200. Πάμε και γι' αυτό στο χήμα άλλα 200. Πάμε και γι' αυτό άλλα 200. Αύριο, όχι, μία η ώρα έχω δουλειές το πρωί. Με συγχωρείτε, μία η ώρα, δεν μπορώ 9 η ώρα. Μάκη, όχι, θα πάμε. Και σε ποιο συμβολιογράφο. Θα τον πετύχω εγώ. Λοιπόν, δεν φτάνει αυτό. Κάλε του πολίτε. Δεν χαλά τώρα. Όχι, αυτό έληξε. De facto θα γίνει. Τι να χαλάσει. Πείτε μου, θα το βρούμε αύριο το πρωί. Συμβολιογράφος έγινε. Αύριο έχουμε τα θέματα της υγείας. Δεν έχουν και δουλειά οι συμβολιογράφοι. Εδώ, αυτή είναι την ιδέα. Ένα μήνα κλείνουν τα ΙΚΑ όλα. Εσύ δεν με ενδιαφέρει τώρα αυτό. Να μας δώσει 200 χιλιάρια να το χάσουμε. Σοβαρά μιλάτε. Είπαμε τα διπλά. Ότι έχω περίεργες, λέει, μετακινήσεις χρημάτων των λογαριασμών. Δαγκώνουν οι μνημονιακοί, δαγκώνουν όπου δούνε χιλιάρικο. Κύριε Γεωργιάδη, καταλαβαίνετε ότι αυτή τη στιγμή εκτίθεστε δημοσίως. Εκτίθεστε δημοσίως, διότι. Έτσι έχετε μάθει, δεν ξέρω να κάνουμε. Δυστυχώς. Διότι αυτή τη στιγμή γυρνάτε και λέτε ότι αγοράσετε ένα καινούργιο σπίτι. Όχι, θέλω να μου πείτε αυτά. Το οποίο πήρατε επισκευαστικό δάνειο για να το γκρεμίσετε και να το ξαναφτιάξετε. Ότι αν. Επισκευαστικό, ξέρετε τι σημαίνει. Κύριε Γεωργιάδη.
Κύριε Γεωργιάδη, ξέρετε. Επειδή ξέρετε πολύ καλά την ελληνική γλώσσα. Και μπροστά σα. Επειδή ξέρετε πολύ καλά την ελληνική γλώσσα. Και διάρκεια μετακινήσει προ κάποιον. Κοιτάξτε. Εάν αυτό δεν το προσπαθείτε να αλλάξετε την κουβέντα. Ξέρετε πολύ καλά την ελληνική γλώσσα. Επισκευαστικό σημαίνει ότι παίρνω ένα σπίτι και το επισκευάζω. Μη μου τα λάβετε, κύριε. Του αλλάζω κουζίνες, μπάνια, πλακάκια κτλ. Εδώ πέρα έχετε κάνει κομπίνα, κύριε Γεωργιάδη. Είναι ξεκάθαρο, κύριε Γεωργιάδη. Εγώ δεν είχα καταλάβει. Σας προκαλώ να μου κάνετε μήνυση. Σας προκαλώ να μου κάνετε καταγγελία. Να μου κάνετε αγωγή. Να κάνετε θέλετε. Σας προκαλώ. Εγώ τα στοιχεία τα έχω. Εσείς αυτή τη στιγμή παίζετε. Είσαστε εκτεθειμένος απέναντι στους ψηφοφόρους σας. Είσαστε εκτεθειμένος απέναντι στους ψηφοφόρους σας. Σε ποιον δημοσιογράφο, διαλέξτε. Πάμε Ακαδημία Ζωτέρα. Ποιον δημοσιογράφο. Στην κυρία Κουλιάρα. 9 η ώρα. Πάμε. Δεν θέλω μία η ώρα, θέλετε. Όχι, εγώ δουλειά στο πρωί σοβαρότερη, κύριε Γεωργιάδη. Μία η ώρα μπορεί. Άλλο 9 η ώρα, πάμε να κάνουμε δουλειά. Τι θα κάνουμε. Να μου βάλετε λεφτά. Ένα λεπτό. Κύριε Μηχανικέ. Κύριε Αλαϊάδη. Όχι, ένα λεπτό. Αφήνετε εσείς να πει άνθρωπος που δεν πληρώσει. Πολύ ακριβά. Σύλλογα λιγώνετε. Ένα λεπτό. Λοιπόν, με συγχωρείτε, έτσι θα αφήσουμε. Δεσμεύεστε ότι θα πάμε μαζί με την κάμερα, θα κάνουμε αυτό που ζητάει και πραγματικά αν επαληθευτείτε, ξέρετε, τότε πρέπει να παραιτηθεί και από υπουργός. Αν όμως... Να μου φέρει εμένα το τιμολόγιο από τα επισκευαστικά δάνεια που πήρε. Αν όμως... Ένα λεπτό κύριε Υπουργέ, τους κανόνες θα τους βάζουμε. Ή με βάζετε διαιτητή ή φεύγω από τη μέση. Σας παρακαλώ. Το παίζω. Εγώ του κάνω και τα διπλά. Τα αρέστα του. Θα τα δώσω τα 200 χιλιάρικα. Εσείς ζητήσατε να μην το ψηφίσουν για να χάσει τη βουλευτική σύνταξη, να καταλάβει τη βουλευτική αποζημίωση, να καταλάβει τι σημαίνει να μην μπορείς να πληρώνεις το σπίτι. Αλλά όμως, το χειρότερο κύριε Υπουργέ... Όταν αυτή τη στιγμή πήγαν και τραβήξαν το χαλί από τον κόσμο, ο άνθρωπος, ο κάθε ένας από εμάς που είχε πάρει ένα δάνειο, είτε ήταν στεγαστικό, είτε ήταν για αυτοκίνητο, είτε ήταν για ορτοδάνειο, οτιδήποτε και να ήταν, είχε τη δυνατότητα και το πλήρωνε. Όταν τους τραβάς το χαλί κάτω από τα πόδια, αυτή τη στιγμή κύριε Γεωργιάδη, εσείς όταν τραβήξατε το χαλί. Εσείς, να σας πω γιατί το τραβήξατε. Να σας πω γιατί το τραβήξατε το χαλί. Διότι δεν ψηφίσατε εσείς. Δεν ψηφίσατε να πάει ο Παπανδρέου στα ειδικά δικαστήρια. Όταν αλλάξατε. Όταν αλλάξατε. Τι είπε. Κάτι για γελίος είπε. Μη χάνουμε χρόνο. Το καθρέφτη. Αύριο 9 η ώρα πάμε με την κάμερα. Ανταποδίδω το γελίος. Ανταποδίδω το γελίος δημοσίως. Είστε πραγματικά γελίο άτομο. Και καταθέτω στο λογαριασμό μου. Μόλις ενώπιν της κάμερας δεν φανεί καμία τέτοια κίνηση. Ωραία. 9 η ώρα σε ποιο συμβολογράφο θέλετε και θα έρθω. Όχι, είπαμε. Άρα θα μου δείξετε και εσείς τα 200 χιλιάρικα. Όχι τσάμπα μάγκας. Το συμβόλο θα δώσω τα λεπτά και θα την κάνετε. Μετά ξαναμιλήσετε. Δεν το συζητάμε. Όχι τσαπαμάγκα, θα μου δείξει τα 200 χιλιάρια. 9 η ώρα με την κάμερα. Στο δημοσιογράφο θα έρθει 9 η ώρα και όταν θέλει. 9 η ώρα. 9 η ώρα με 200 χιλιάρια. Τα έχετε τα 200 χιλιάρια. Εδώ βρούμε. Τα έχετε κύριε Γεωργιάδη τα 200 χιλιάρια. Ποια να έχω. Δεν θα χάσω μόνο εγώ, θα χάσετε κι εσείς. Όπω και εσεί. Δεν θα χάσω, θα χάσω τη βουλευτική μου έδρα και την υπουργική. Α, μ' αρέσει αυτό. Σοβαρά μιλάτε. Μ' αρέσει, σα προκαλώ. Παίρνετε το μισθό του υπουργού. Θα κάνω την παρανομία, θα μείνω στη θέση μου. Σοβαρά μιλάτε. Λοιπόν, είμαι, προσέξτε. Εγώ αν αποδειχθεί ότι έχω μετακινήσει 200 χιλιάρικα. Είμαι ο πιο ευτυχισμένος που θα ρίξω αυτή τη στιγμή τον κύριο Γεωργιάδη δημοσίως. Θα χάσω τη βουλευτική μου έδρα και την υπουργική. Εσύ θα πληρώσω 200 χιλιάρικα. Πού είναι το πρόβλημα. Και δεν φτάνει, δεν φτάνει αυτό. Δήλωσε ότι είναι η πρώτη από τις 4 καταγγελίες. Έχει ξεχωριστέ καταγγελίε. Για να δίνει 200 χιλιάρικα την κάθε καταγγελία, θα κάνει 15, δεν πειράζει. Ωραία. Καλό βράδυ το πρωί, 9 η ώρα ραντεβού. Περιμένω να μου στείλετε και να βλέπω σε ποιο βολιογράφο είναι αυτό για να πάμε στην πράγμα. Δεν έχω πρόβλημα. Δεν θέλετε. Δικό σα βάζει ανοιχτό στο βολιογράφο. Και εξαφανιστεί μετά και το ψάχνω με το θελεστή. Κύριε Ανταφυλόπουλε, την Κυριακή θα ψηφιστεί νομοσχέδιο. Γεια σα. Είναι ακριβώ για να λυθούν αυτέ οι αδικίε. Άρα λοιπόν νομίζω ότι το συζητάμε τόση ώρα τσάμπα. Θεωρούσα ότι θα μιλούσα με έναν άνθρωπο που ήταν σοβαρό και θα λέει κάτι σοβαρό. Δηλαδή θα πρέπει να προσπαθήσω. Είναι δυνατόν τώρα να κάθεται και να μα λέει. Εγώ θα πάω. Ωραία, γιατί στενοχωριέ θα κερδίσετε. Θα είναι χαρά μου να ρίξω υπουργό. Και μάλιστα το συγκεκριμένο υπουργό. Δεν γλιτώνει αν είναι έτσι όπω τα λέτε. Αν δεν είναι, θα χάσετε εσεί 200 χιλιάδε. 200 και μήνυση να μου κάνει και αγωγέ να μου κάνει και καταγγελίε να μου κάνει. Τα πάντα να μου κάνει. Οι άλλε τέσσερι. Ο μόνο τρόπο για να γλιτώσετε το τέτα τέτ στον.
που δεν θέλετε να το χάσετε στο συμβολιογράφο. Βάζει και ένα 500 αρικά και στήμα μεταξύ μας, άμα θα έρθει δεν θα έρθει. Είτε να πείτε, είναι να πείτε και τις υπόλοιπες τρεις καταγγελίες, οπότε θα κάνουμε εκπομπή ως 6 το πρωί, 7, 8, 9, θα έρθει εδώ. Θα το μεταλλευτώ και εγώ λιγάκι. Δεν τα πω σήμερα. Να πω κάτι. Άλλη φορά. Δεν μπορώ να πω. Ξέρετε κάτι, κύριε Τριανταφυλόπουλε. Τώρα εδώ θα μπορούσαμε να πούμε κάποια πράγματα για την υγεία. Έχουμε και το δήμαρχο της περιοχής. Ναι, τα οποία δίκιο. Σήμερα υπήρξαν κλειδώματα σε ΠΙΚΑ, σε ΟΠΗ και όλα αυτά και τον μπλέξαμε σε στοιχήματα. Είναι σαφές ότι ναι, το μεγάλο στοίχημα... Είναι ο υπουργός που στηρίζεται. Το μεγάλο στοίχημα... Και εσείς θέλετε να κάνετε διαφήμιση για την υποψηφιότητα στην περιφέρεια όμως, κύριε Σελέγια. Εύχομαι να μην είναι έτσι για θέμα διαφήμισης. Θα δείτε όμως ότι θα βρουν και άλλα ονόματα. Να ασφαλιστούν οι ανασφάλιστοι, ένα λεπτό. Συγγνώμη, συγγνώμη. Το μεγάλο στοίχημα είναι οι ανασφάλιστοι να βρουν την ασφάλειά τους και την υγεία. Και οι ασφαλισμένοι να παίρνουν τα φαρμακά. Αυτό ήταν το θέμα μας τώρα. Όχι, αλλά όταν υπάρχει ένα τόσο ουσιαστικό θέμα. Είστε δήμαρχος. Γνωρίζετε τη μεζονέτα του Υπουργού. Γνωρίζετε ποιες είναι. Δεν πήρα να μετρήσω, κύριε. Όχι, αλλά ξέρετε. Το 2003, το 2005. Τόσα χρόνια δήμαρχο στο Μαρούς, δεν ξέρετε ποιες είναι οι αντιμετωπίσεις και οι εμπορικές. Δήμαρχε, με δουλεύει, έτσι. Κύριε Τρίτα, υπάρχει περίπτωση. Μην αλλάζετε δήμαρχο. Να μην ξέρετε. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Να μην πιέσει η εμπορική. Να βάζουμε εμεί στοιχήματα. Το 2003 και το είναι πιο έμπειρο. Είναι παιδί μου όσον αφορά το επίπεδο το αυτοδιοικητικό. Ακούστε. Πέρα τη πλάκα. Το 2003-2005, από ό,τι κατάλαβα, κατασκευάστηκε μία οικία. Και στις αρχές του 2007, εάν κατάλαβα πάλι καλά, αγοράστηκε. Αυτό σαφέστατα, εγώ δεν κατάλαβα ακριβώς το αντίκημα, από ό,τι κατάλαβα. Γιατί δεν έβαλε... την ώρα που ήταν το ρεπορτάζ, δεν το κατάλαβα. Με τους διπλανούς σας. Πάρα τα αυτά. Δεν το ακούσατε. Όχι, καθόλου δεν μιλάγα με τους διπλανούς μου. Από ό,τι τελικά εξηγήσατε, ήταν ότι δήλωσε διαφορετικά τετραγωνικά από ότι είναι έτσι. Αυτό δεν είναι. Όχι, όχι. Και τελικά από εκεί βγαίνει το παράδειγμα και τα διάφορα. Άκουσε καλά λίγο. Όμως, πες το με απλά ελληνικά να το καταλάβει και ο Δήμαρχος. Τετραγωνικά δεν προσθέτει. Υπάρχουν λεφτά τα οποία δεν δικαιολογούνται για αγορές, γιατί υπάρχουν και μετρητά από πίσω. Υπάρχει σκάνδαλο αντίστοιχο. Με λεφτά που φύγανε στο εξωτερικό και γυρίσανε μέσα. Άρα, ο Δήμαρχος δεν μπαίνει εκεί που θέλει. Επειδή δεν θέλετε να τα βλέπετε, να σας πω κάτι. Ένας απλός άνθρωπος, που οι περισσότεροι στα κόμματα μέσα είναι νομικοί, αν τα ελέγχανε, θα είχαν βγάλει τους 800 από τους 300. Εννοείται δηλαδή ότι υπήρχαν χρήματα μαύρα, μη φορολογημένα. Δεν μιλάω για τον κύριο Γεωργιάδη. Αυτό εννοείται. Δεν μιλάω για τον κύριο. Μιλάω και για άλλους πολιτικούς που θα κάνουν άλλα καταγγελίες. Λεφτά που μπήκαν και βγήκαν στο εξωτερικό. Άλλο, αφήστε τους άλλους τώρα, μην με κουβαλήσετε. Μιλάω γενικά, γιατί μου το θέτει γενικά το θέμα. Θα τρέχουμε συμβολιογράφους με όλους αύριο. Έναν. Λοιπόν, αύριο ραντεβού, πάω σε διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε σύντομα κοντά σας. Λοιπόν, έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον, βροχή τηλεφωνημάτων ανθρώπων που θέλουν να είναι στην τράπεζα για το στοίχημα, λέει, και στο συμβολιογράφο. Θα έχουμε και κοινό αύριο. Οι θα γίνει. Μάρκερες θα πάρουν τίποτα από τα 200.000. Χωρίς πλάκα όμως. Επειδή, κύριε Λαγιάδη, θα παρακαλέσω λίγο να με βοηθήσετε. Λοιπόν, επειδή είναι θέμα, όπως αντιλαμβάνεστε, που έχει να κάνει με την τιμή και την υπόλοιψη ενός ανθρώπου, θα τηρήσετε την υπόσχεση να πάμε. Έτσι, να είμαστε σωστοί σε όλα, ούτως ώστε εάν. Απλώς επειδή είχα ένα ραντεβού το πρωί, πιστεύω ότι οι άνθρωποι που με ακούνε, τους το λέω να το κυρώσουμε το πρωί στις 10 η ώρα που είχα στο κέντρο της Αθήνας. Γι' αυτό ζήτησα πιο μετά, αλλά αφού θέλει 9-9 η ώρα. Κλείσαμε συνεργείο, συμβολιογράφο. Εσάς, κάμερα, τα πάντα. Ωραία. Και θα γίνει ρεπορτάζ δρόμου. Κυρία Παυλέα. Εγώ τον έχω δει πολλές φορές τον κύριο Γεωργιάδη στα δικαστήρια να καταθέτει κατά του κυρίου Καμένου και. Ξέρετε κάτι, ο κύριος Γεωργιάδης δεν με ξέρει. Ενώ εγώ τον ξέρω. Δεν με ξέρει ποιος είμαι. Οπότε. Δεν θα έχετε και εσείς ένα ενδιαφέρον να δείτε την κόντρα αυτή ποιος θα κερδίσει. Δεν έχει φόβος. Αυτά πηγαίνει σε δικαστήρια. Ενδιαφέρον έχει. Ναι, αλλά προσέξτε, στη Βουλή ζητούσε να μην έρθει
η ασυλία του με την υπόθεση του Καμένου. Και όταν ο Καμένος κέρδισε μια υπόθεση, ο Καμένος δεν του ζήτησε, δεν του πήρε τα λεφτά. Εγώ όμως το δέχομαι. Εγώ το δέχτηκα. Πάμε εξωδικαστικά αυτή τη στιγμή. Όχι, είπε δικαστικά και θα πάτε και δικαστικά. Και δικαστικά. Ας πάμε πρώτα εξωδικαστικά. Και ας πάμε μετά και δικαστικά. Εγώ του είπα, μου κάνει και μήνυση και τα καλεί ό,τι θέλει. Μάλιστα. Να δούμε ποιος θα κερδίσει. Αισθάνεσαι πολύ σίγουρος. Θα ψηφιστεί ένα νομοσχέδιο που ακριβώς σκοπό έχει να λύσει όλα αυτά με τις αντικειμενικές αξίες. Βεβαίως, εμείς έχουμε προτάσεις και θα σας πω το εξής. Στο εξωτερικό, είναι σε όλες τις χώρες, γεγονός. Όταν πηγαίνετε σε ένα γραφείο real estate μεσητικό, ναι. Έχει ένα book και γυρνάει και λέει: έχω αυτό το σπίτι που κάνει 330.000 δολάρια, τόσο. Εδώ πέρα, κανένας δεν μπορούσε να κάνει αυτό το πράγμα τόσο καιρό. Διότι για τα σπίτια που γιόντουσαν 270 στα χαρτιά και ήταν 600 και 700.000 στην πραγματικότητα. Εάν αυτή τη στιγμή ο νομοθέτης έλεγε ότι εγώ θα βάλω τον φόρο να τον εξισώσω να έχει το ίδιο ακριβώς ποσό φόρου, αλλά θα αλλάξω τις αντικειμενικές και θα αλλάξω και το ποσοστό του φόρου. Δηλαδή, αν ένα σπίτι που λιγότερο ήταν 200.000 στην πραγματικότητα και στα χαρτιά και στην αντικειμενική του ήταν 100, ας έβαζε 5% το φόρο και ας πήγαινε την αντικειμενική από 100 στις 200. Ωραία, θα ήταν όλοι νόμιμοι. Θα ήταν όλοι νόμιμοι. Κάτσε. Να ρωτήσω κάτι. Οι κατασκευαστές όλοι ήταν. Δεν μου λέτε, εάν ερχόταν λοιπόν σήμερα το κράτος και έλεγε: μάγκες, όλοι εσείς που κλέβατε βάσει αντικειμενικής αξίας σε σχέση με την εμπορική, αντί για χαράτσι, θα σας βάλω να πληρώσετε αυτά που κλέψατε. Όχι, δεν θα ήταν. Κάτι ήταν τεράστιο λάθος. Θα σας πω γιατί. Γιατί. Η αγορά, ο κάθε κατασκευαστής, όταν ήθελε να φτιάξει ένα σπίτι και να το πουλήσει, έλεγε: αγοράζω το οικόπεδο, κάνω την κατασκευή, θα βγάλω 20, 30, 50, 10% κέρδος και πουλάγε μια τιμή. Ναι. Από εκεί και πέρα, ο φόρος ήταν ένα ποσοστό στο οποίο υπήρχαν κατά πρώτον. Υπάρχουν εταιρείες ανώνυμες. Αυτό λέω, αγαπημένε μου. Υπάρχουν εταιρείες ανώνυμες που είναι στο χρηματιστήριο. Με συγχωρείτε, αυτό λέω. Ακούστε με. Περίμενε ένα λεπτό. Ναι, ναι. Όλοι αυτοί δεν φοροκλέφτες δεν ήτανε. Όλοι εμείς οι οποίοι παίρναμε ένα πράγμα. Προσέξτε, το σύστημα σας έβαζε να αισθάνεστε προκλήτη. Κάντε λάθος τώρα. Πέρα, το σύστημα είναι απρόσωπο. Εμείς είμαστε το σύστημα. Όχι, κάνετε τεράστιο λάθος. Μα θα σας το εξηγήσω. Μου επιτρέψτε ένα λεπτό. Ναι. Όταν εγώ πληρώνω 700 για ένα σπίτι και το έχω και δηλώνω 200, δεν κλέβω το κράτος και την όχι, ώρα. Όχι, όχι. Θα σας πω. Αφήστε με να σας πω. Και συμμετέχετε και σε αυτό. Προσέξτε, αφήστε. Αν λέτε τέτοια, το χάσετε το σύστημα. Αφήστε να σας πω τη διαδικασία. Αγοράζω, πουλάω. Αγοράζω το ποτήρι, 1 ευρώ, το πουλάω 1,30. Ναι. Όταν εδώ μου βάζεις ότι το ΦΠΑ πρέπει να είναι 70%, ας πούμε ένα παράδειγμα, τότε θα αναγκαστώ να δείξω το ποτήρι, γιατί ο διπλανός μου το πουλάει και αυτό σε 1,30. Ότι θα το πουλήσω, δεν θα το πουλήσω 1 συν το ΦΠΑ, θα το πουλήσω 40 λεπτά συν το ΦΠΑ. Κύριε, εσείς το πουλάτε όσο γουστάρετε. Και εγώ το παίρνω όσο μου το πουλάτε. Όταν όμως το παίρνω 5 δραχμές και δηλώνω 2. Δεν κλέβω και την ώρα. Το πρόβλημα δεν είναι η κλοπή, προσέξτε. Είναι το πόθεν έσχης χειρότερο ακόμα από την κλοπή. Αφήστε το. Μα είστε μυστήριος κι εσείς τώρα. Λοιπόν, πρώτα είναι η κλοπή. Διότι δεν πληρώνω τον αναλογούντα φόρο. Μετά είναι το πόθεν έσχης. Πού βρήκα τα χρήματα αυτά. Ακριβώς. Έτσι. Πείτε τα λοιπόν. Αλλά είπατε το κράτος για να ήταν δίκαιο. Προσέξτε. Όλοι, λοιπόν, να μειώσει όλοι, το ποσοστό του το φόρου. Το γνωστό κόλπο, λοιπόν, αγαπητέ κύριε. Το ήθελε να το κάνει. Το γνωστό κόλπο ήταν ότι όλοι πήγαιναν πέναν ένα δάνειο. Ότι δήθεν το πήραμε δάνειο, γιατί πώς να εμφανίσουν τα μαύρα λεφτά από τις μίζες και τις αρπαχτές. Και βεβαίως έδιναν το δάνειο και πλήρωναν στην τράπεζα, διότι αφού είχαν σιγουρέψει την καβάντζα από δίπλα σε κάποια offshore στο εξωτερικό, πλήρωναν και το δεν δάνειο. Δεν καταλαβαίνετε όμως και ένα άλλο κομμάτι. Φαντάζομαι ότι έχει τεράστια ευθύνη. Γεωργιάδη, και στο σύνολο οι τράπεζες οι οποίες συμμετείχαν στο έγκλημα. Γιατί προσέξτε, άλλο να αγοράσω ένα σπίτι του 70. Να το αγοράσω 100.000 και να δείξω στα συμβόλαια 100.000 και μετά να πάρω ένα επισκευαστικό δάνειο. Θα την κάνουμε την κουβέντα αυτή άλλη μέρα. Έχει έτσι κι αλλιώς έχει πολύ ενδιαφέρον. Και να πω και κάτι τελευταίο. Σήμερα. Ότι στο κέντρο της Αθήνας αυτή τη στιγμή που συντηρείται ένα έγκλημα, πουλούνται τα σπίτια, τα διαμερίσματα σε 7, 8, 10.000, 15.000. Τα αγοράζουν τα μεγάλα real estate και θα έρθει μετά μια ωραία σκούπα, όπως έγινε και στο εξωτερικό στην Αγγλία, στον Bronx, στη Νέα Υόρκη. Γιατί αυτή τη στιγμή, επειδή είμαι στον χώρο και τα γνωρίζω, θα κάνουν σκούπες και θα έρθουν μετά και θα τους διώξουν τους μετανάστες, αυτούς που υποστηρίζει ο ΣΥΡΙΖΑ. Και όταν θα τους διώξουν μετανάστες, αυτοί που θα έχουν πάρει τα κίνητα θα ανεβούν 10 φορές πάνω και θα βγουν κάποιοι με κέρδη. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα εσκεμμένο σχέδιο πτώσης των ακινήτων. Το οποίο αυτό δεν αφορά, προσέξτε, αφορά το σύνολο των Ελλήνων. Και το 75% των Ελλήνων που έχει περιουσία. Κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ αυτό. Όχι, ο ΣΥΡΙΖΑ, προσέξτε, συμμετέχει στο έγκλημα, που το έγκλημα ποιο είναι. Βάζουμε τους λάθρομετανάστες σε συγκεκριμένες περιοχές, τις γειτοποιούμε
Πέφτουν οι αξίες στο αυτοκίνητο. Μπαίνουν τα κοράκια, αγοράζουν τα κινητά στις χαμηλές τιμές. Δεν μου τα λέτε καλά. Ο ΣΥΡΙΖΑ φέρνει. Συγγνώμη κύριε του ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ φέρνει το μεταναστευτικό. Είναι τεράστιο πρόβλημα. Είναι ένα τεράστιο θέμα. Εννοείται ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ελαστικό απέναντι στον κόσμο. Είναι ελαστικό. Ο ΣΥΡΙΖΑ συμμετέχει. Κάνετε τώρα, κάνετε πλάκα. Ο ΣΥΡΙΖΑ συμμετέχει. Όχι, δεν κάνω καθόλου πλάκα, είμαι πολύ σοβαρό. Ο ΣΥΡΙΖΑ συμμετέχει. Όχι, να μην λέτε ο ΣΥΡΙΖΑ. Αντί να λέτε, να μην λέτε. Για το λαθρομεταναστευτικό ή επικιστικό σχέδιο που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, υπάρχουν νόμοι. Αν οι νόμοι εφαρμοζόντουσαν, τίποτα από αυτά που δεν γινόντουσαν. Ούτε στον Άγιο Παντελήνιο θα γινόταν, ούτε η Χρυσή Αυγή θα υπήρχε. Τι σας φταίει ο ΣΥΡΙΖΑ, δεν το κατάλαβα. Είναι ένα μάτσο από ανθρώπους της νύχτας, οι οποίοι εκμεταλλεύονται πολιτικά, κρατάνε την ελληνική σημαία. Και υπάρχει φανατισμός αυτή τη στιγμή των στελεχών, των ψηφοφόρων τους υπέρ της Χρυσής Αυγής. Και όσο υπάρχει πίεση, αγαπητέ μου, κατά εσάς για τη συμπεριφορά σας προς τους Χρυσαυγίτες, τόσο ανεβαίνει η Χρυσή Αυγή. Αυτό είναι τα συγκοινωνούντα δοχεία των δύο ακραίων κομμάτων. 11, είπε 10, λέει 11 τώρα. Ακούστε. 11 όμως τα βλέπετε. 11. Είναι βάθος και το 10. Σε βάθος, εσείς τα βλέπετε σύμφωνα με τις κομματικές παροπίδες σας. Α, τώρα καλά, οι άλλοι στέλεχοι των ανέλησαν τα παροπίδες ανεξάρτητος. Ελάτε τώρα. Τίποτα χθες εάν θέλετε, ας κάνουμε μια που μου έκανε μια πρόταση ο κ. Γεωργιάδης. Κάντε μου τη χάρη, παρακαλώ. Να σας αποδείξουμε με στοιχεία. Κάντε μου τη χάρη. Σας παρακαλώ. Να σου πω, εσείς οι πιο προπονημένοι, έχετε δηλαδή, έχετε γίνει θρασύντατοι. Με τα λένε. Γενικά, σε κάθε καταγγελία θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, γιατί ειδικά το τελευταίο διάστημα παρακολουθούμε ανθρώπους να καταγγέλνουν συνεχώς και να λιδωρούν κόσμο, να πετούν λάσπη. Δεν υπονοώ ότι αυτό κάνει ο κύριος Αλαϊάδης, δεν το ξέρω. Απλώς υπάρχει μια προειδιάθεση στον κόσμο να κοιτάει και κάθε καταγγελία με καχυποψία. Γιατί, πολλές... γιατί αν βλέπει ο Καμένος εκπομπή στην οποία υποστηρίζει Άδωνη Γεωργιάδη. Δεν υποστηρίζω δεν κανένα. Σε βλέπω στις λίστες. Ούτε δηλαδή ούτε στο μυρό δεν θα μπει. Ο Καμένος θα χάσει αν βλέπει στη λίστα. Θέλω να είμαι δίκαιη. Δεν μπορώ να υποστηρίξω εάν συμφωνώ ή δεν συμφωνώ με μια καταγγελία. Εγώ προτιμώ να παρακολουθήσω την εξέλιξη της πορείας και να δω μια τελεσίδικη απόφαση και εκεί πέρα πολύ ωραία να κάτσουμε να πούμε πέντε πράγματα. Βέβαια, αν ισχύει αυτή η καταγγελία, προφανώς είναι τραγικό. Την ίδια στιγμή που ο κόσμος πεινάει και πιστεύω αυτοί που μας βλέπουν στην τηλεόραση θα γελάνε και θα κλαίνε ταυτόχρονα. Θα γελάνε γιατί βλέπουν ένα σοου την ίδια ώρα που δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν βιοποριστικά, που δεν μπορούν να πληρώσουν τα σπίτια τους, που χάνουν το κεραμίδι τους, που χάνουν ό,τι έχουν χτίσει με κόπο, γιατί έχει έρθει μια συγκυβέρνηση η οποία τα έχει παραχωρήσει όλα στον ξένο παράγοντα. Μάλιστα. Κύριε Ζαχαριάδη, είδα ότι στη φάση των στοιχημάτων λίγο διστροπήσατε. Έτσι, ναι, για το. Είπατε και αυτά που είπατε εσείς στην αρχή για τα λαμό, για τα στοιχήματα κτλ. Και, και μου είναι τελείως ξένα. Ποτέ έμαθα κι αυτό. Ελά, ένα εκατομμύριο όμως άνθρωποι δεν πειράζει. Σας παρακαλώ πολύ. Τώρα, παράτσι. Δεν διακόπτετε τώρα. Εγώ έδωσα το λόγο στον κύριο Ζαχαριάδη. Το δικό σας σχόλιο, εγώ θέλω να ακούσω. Δεν έχω να πω κάτι πάνω σε αυτά. Νομίζω ότι οι πολιτικοί άνδρες του τόπου πρέπει να είναι όλοι διάφανοι και καθαροί και να ελέγχονται. Αυτό που έχει μια μεγάλη σημασία είναι να λειτουργήσουν οι ελεγκτικοί μηχανισμοί, να εξοπλιστούν, πολεοδομίες να καθαριστούν, να ψαχτούν. Όλα δεν νομίζω ότι οι τηλεδικίες, και δεν λέω για την εκπομπή σας, οι καταγγελίες βοηθούν αυτό το πράγμα. Όλα να έρθουν στο φως της δημοσιότητας για όλους και να περάσουμε πλέον σε ένα πολιτικό σύστημα και με νέα πρόσωπα και με νέες ιδέες για να φτιάξουμε μια νέα κατάσταση στη χώρα. Η τηλεδικία ήταν εφεύρημα Πασόκων Νεοδημοκρατών όταν δεν τους άρεσε καθόλου έλεγχος. Και είχαν και το επιχείρημα ότι ποινικοποιούμε την πολιτική ζωή του τόπου όταν εκείνοι πολιτικοποιούσαν το ποινικό έγκλημα. Σε κάθε περίπτωση, εγώ θέλω να πω κάτι το οποίο το έχει πει ο διαφωτισμός εδώ και 200 χρόνια. Ότι πρέπει οι εξουσίες στις δημοκρατίες να διακρίνονται, η εκτελεστική με τη δικαστική, η δικαστική με την νομοθετική. Ό,τι κουβέντα είπατε. Ε, φοβερό, ε. Ακούστε λοιπόν τώρα. Και ο τύπος να ελέγχει. Σε γιατί εδώ πέρα στην Ελλάδα, δυστυχώς. Τα έχουμε κάνει όλα χταρμά και αυτά τα πληρώνουμε. Το μέλος και, και σε αυτά φταίει και ο κύριος Γεωργιάδης, για τα άλλα δεν ξέρω, στα άλλα φταίει όμως. Σε αυτό που λέει ο Μπουλατζάς και είπε ότι δεν υπάρχει καμία διάκριση των εξουσιών και το κατέρευσε. Λοιπόν, σε αυτά που είπε ο εκλεκτός φίλος μας εδώ από το ΣΥΡΙΖΑ, το 10, ο πρώην πρώτος αντιπρόεδρος του Αρείου Πάγου Γιάννης Παπανικολάου, εν ενεργίαον, όχι συνταξιοδοτημένος, έδωσε συνέντευξη μιλώντας για τα σημεία και τα τέρατα στο χώρο της ελληνικής δικαιοσύνης. Για πιασμένους δικαστές, για πιέσεις που του ασκήθηκαν από ανωτέρους του και εντύπωση προκαλεί το γεγονός ότι μετά από μια τέτοια συνέντευξη
δεν άνοιξε μύτη. Αισιόπισαν άπαρα που έπρεπε να τρίξει το οικοδόμημα, να του πούν όλοι αυτοί, τι λες ρε, τι είμαστε εμείς. Λαμόγια, που εξηγήσαμε νωρίτερα τι σημαίνει. Δείτε το ρεπορτάζ. Αναξιοκρατία, αρρηβισμός, ιδιοτέλεια, ανεπάρκεια και αρνησιδικία είναι μερικά από τα σημεία και τέρατα που χαρακτηρίζουν τις τελευταίες δεκαετίες τον ευαίσθητο χώρο της ελληνικής δικαιοσύνης. Αυτούς τους βαρύς χαρακτηρισμούς για τη δικαστική εξουσία διατυπώνει σε συνέντευξή του το 2010 ένας πρώην ανώτατος δικαστής. Έπειτα από 41 χρόνια ευδόκιμη υπηρεσία, στο ύψιστο αυτό λειτουργήμα του δικαστή, ο πρώην Α' αντιπρόεδρος του Αρειοπάγου, Ιωάννης Παπανικολάου, αποκάλυψε το σημερινό απαξιωμένο πρόσωπο της ελληνικής δικαιοσύνης. Όπως ανέφερε λοιπόν, μεταξύ άλλων, στη συνέντευξή του, η δικαιοσύνη, ως θεσμός της δημοκρατίας, διέρχεται τη μεγαλύτερη κρίση που γνώρισε ποτέ στα τελευταία 50 χρόνια. Βαρύτατα τραυματισμένη από φαινόμενα διαφθοράς, σύψης, αναποτελεσματικότητας και αρνησιδικίας. Αισθάνομαι άφατη λύπη για την παρακμή και την κατάπτωση της δικαιοσύνης της πατρίδας μου, αλλά και οργή και αγανάκτηση για τις νοοτροπίες και συμπεριφορές αρκετών δικαστικών λειτουργών, όπως τα σχετικά περιστατικά προσωποποιημένα τα έχω γράψει με οδύνη σε σωρία επίσημων εγγράφων μου. Παράλληλα, ο κύριος Παπανικολάου αποκάλυψε ότι έχει δεχτεί πιέσεις και απειλές από ιεραρχικά ανωτέρους του, προκειμένου να εκδοθούν αποφάσεις που να ωφελούν συγκεκριμένους διαδίκους. Όταν δεν συμμορφώθηκα στις πιέσεις, με προσφορά ανταλλάγματος, κατάληψης υψηλής θέσης ιεραρχικά ανωτέρου μου για να παραβώ τη συνείδησή μου κατά την έκφραση της δικανικής μου κρίσης, γιατί αυτός είχε, όπως μου είπε, προσωπικό λόγο να εκδοθεί απόφαση υπέρ του άλλου διαδίκου και αρνήθηκα σχετικώς, εισέπραξα την απειλητική του φράση «Τότε θα σε πολεμήσω». Και ναι, μεν με πολέμησε και με νίκησε στην πρώτη μάχη, αλλά τελικά κέρδισα την τελευταία μάχη και τον πόλεμο, γιατί επικράτησε η γνώμη μου στην υπόθεση αυτή. Τη συγκεκριμένη συνέντευξη ανέδειξε η εκπομπή Ζούγκλα της περασμένης Πέμπτης, με τους προσκεκλημένους να παρακολουθούν και να ακούν άναυδοι αυτά τα οποία είχε δηλώσει ο πρώην Α' αντιπρόεδρος του Αρειοπάγου. Εξαιρετικό ενδιαφέρον έχει το γεγονός ότι θα περίμενε κανείς μετά τις καταγγελίες του ανώτατου δικαστικού για πουλημένους συναδέλφους του, για δικαστικούς παρελκόμενα επιχειρηματικών συμφερόντων, για υπόπτους πλουτίσαντες και υπάκουος στην εκάστοτε εκτελεστική εξουσία να υπάρξει ενδιαφέρον αλλά και αντίδραση από την πλευρά της πολιτείας. Κάτι τέτοιο όμως δεν έγινε ποτέ. Αντιθέτως, ακολούθησε μια απέραντη σιωπή, απόλυτα ένοχη, ενώ κάποιοι έκαναν λόγο περί αντίδρασης πικραμένου υπαλλήλου, λόγω μη προαγωγής του, στο ύπατο αξίωμα του Προέδρου. Συναισθήθη μία αρχή, ακούσατε τι είπε ο αντιπρόεδρος του Αρειοπάγου. Σε ποια χώρα θα έβγαινε αντιπρόεδρος του Αρειοπάγου, δηλαδή της ΥΠΑ της δικαστικής αρχής, θα έκανε τέτοιες καταγγελίες και δεν θα γινόταν πόλεμος την επόμενη μέρα. Φαντάζεστε τη Γαλλία, την Αγγλία, την Ιταλία, τη Γερμανία. Εκεί όμως υπάρχει σοβαρό κράτος. Εδώ είναι κράτος Ντερμπεντέριδο. Την επόμενη μέρα, ξέρετε τι είπαν. Ας το ξεχαστεί. Και η συνέντευξη δεν πήγε σε κανένα περιφερειακό site στα Τρίκαλα, στον επενδυτή της Κυριακής. Τσιμουδιά δεν άκου, δεν άνοιξε μύτη. Και πώς να άνοιξε μύτη? Τι να βγουν να πούνε ότι δεν τα κάναμε αυτά? Φιλοδοξώ να τον φέρω στο στούντιο τον Αρειοπαγίτη. Και θα γίνει μεγάλο πάρτι όταν πει και για ποια υπόθεση έγιναν αυτά. Για να δείτε, να καταλάβετε ότι είναι
το κράτος είναι απεικιοκρατικό εδώ. Δεν είναι αυτά που λένε κάποτε ήταν βασιλευόμενη δημοκρατία. Μετά έγινε προεδρική, προεδρευόμενη. Δεν έγινε ακόμα, αλλά ό,τι και να γίνει, αυτό το ρημάδι είναι τόσο διάτρητο που δεν έχει καμία ελπίδα, γιατί οι θεσμοί είναι μόνο στα χαρτιά. Οι μηχανισμοί να στηρίξουν τους θεσμούς δεν υπάρχουν ουσιαστικοί, ναι. Αυτό που θέλω να πω είναι, γιατί μπόρεσα και το παρακολούθησα και από πολύ κοντά, όταν κάποια στιγμή βρέθηκα στη Γενική Γραμματεία Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, προείσταται ο κύριος Σούρλας. Η αλήθεια είναι ότι το τελευταίο διάστημα έχει γίνει μια προσπάθεια μέσα από τη θεσμοθέτηση εισαγγελέων και κατά της διαφθοράς, είδαμε ότι τοποθετήθηκε η κυρία Ράικου, και θεωρώ ότι είναι πραγματικά μια ανώτατη δικαστικός, η οποία κάνει πάρα πολύ καλά τη δουλειά της και ξέρει πώς να κινηθεί. Υπήρξε μάλιστα και μια πρόσφατη επίσκεψη του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης, που πήγε και την επισκέφθηκε την κυρία Ράικου. Εκτός όμως από αυτό, αυτό που θεωρώ ότι έχει συμβεί το τελευταίο διάστημα είναι το γεγονός ότι έχει υπάρξει μια αλλαγή σε ένα νόμο, είναι ο περίφημος 40-22, ο οποίος προβλέπει ότι μπορεί να είναι πιο ευέλικτοι οι εισαγγελείς όταν εντοπίζουν περιπτώσεις όπου έχει γίνει διασπάθηση δημοσίου χρήματος και μπορεί να γίνεται ελάβρυση ακόμη και της ποινής στους κατηγορούμενους. Θέλω να πω επομένως ότι ο εισαγγελέας κατά της διαφθοράς, ο εισαγγελέας ακριβώς, εφόσον επιστρέψουν τα χρήματα πίσω που έχουν πάρει από το ελληνικό δημόσιο, οι εισαγγελείς, οι οποίοι είναι οικονομικοί εισαγγελείς και οι οποίοι βεβαίως πρέπει να εντοπίζουν το οικονομικό έγκλημα, αυτές είναι κινήσεις, όπως επίσης και ο ειδικός συντονιστής σε θέματα διαφθοράς, ο κ. Στέντες, ο οποίος έχει τοποθετηθεί με εντολή του Πρωθυπουργού της χώρας. Ξέρετε γιατί μας κατηγορούν. Είναι σημαντικά βήματα, όπως και να έχει. Σε μια Ελλάδα όμως που έχει μεγάλο ποσοστό διαφθοράς, έτσι, δεν πρέπει να κρυβόμαστε στο δάχτυλό μας. Της αριστεράς μας κατηγορούν και επιτίθενται με τόση δυρμήτητα εναντίον μας. Διότι εμφανιζόμαστε ως αφελώς βλάκες στην τηλεόραση, επαναλαμβάνοντας πράγματα χιλιοϋπομένα, χωρίς να λαμβάνουμε υπόψη τα πραγματικά δεδομένα. Θα σας πω το εξής απλό. Μου έλεγε φίλος μου επιχειρηματίας προχθές. Ήθελα να σώσω τον Τάδε, μεγάλο όνομα επιχειρηματικό στην Ελλάδα, και είχα έναν κουμπάρο δικαστή. Και ο άλλος, για να σωθεί από την περιπέτεια τη δικαστική, μου έδωσε 200 εκατομμύρια για τα πήγα του δικαστή στο σπίτι. Ευρώ. Συγγνώμη, θα έπρεπε να τον καλέσει ο εισαγγελέας. Ήταν δραχμές. Α, δραχμές. Μας τρομάζεις. Πάει λοιπόν στο σπίτι του κουπάρου του. Και του λέει, ξέρεις, ήρθα για τον Τάδε να τον βοηθήσουμε, γιατί ο άνθρωπος έχει μπλέξει και δεν έχει και δίκιο και τέτοια. Του λέει ο δικαστής, ποια είναι η υπόθεση αυτή. Α, μάλιστα, του λέει. Εντάξει, και του λέει, φεύγοντας, σου αφήνω και 200 εκατομμύρια για το ευχαριστώ, του λέει. Έτσι για να ζήσει και εσύ λίγο καλύτερα. Βουτάει ο δικαστής τη βαλίτσα και του κοπανάει στο κεφάλι και του λέει, είσαι τυχερός, γιατί είμαστε συγγενείς. Διαφορετικά, θα σε είχα δέσει με τις χειροπέδες. Τα χάνει αυτός, γιατί του είχε ξαναμιλήσει, είχε πολύ αέρα μαζί του. Και σηκώνει τη γυναίκα του, η οποία είναι και αυτή δικαστής. Και του λέει, αγάπη μου, δεν το ξανασκέφτεσαι, γιατί συμπεριφέρεσαι στον κουμπάρο μας. Και αφήνει τον επιχειρηματία και πλακώνεται με τη γυναίκα του και γίνεται μήλος. Θα σπάσαν όλα μέσα στο σπίτι. Αυτό είναι για μικρού μήκους τη δράμα. Στους δύο, ο ένας συμπεριφέρεται σωστά στην καλύτερη περίπτωση. Μπορεί να σώσει την κυρία Ράικου αυτό που συμβαίνει στον περιβάλλοντα χώρο, μπορεί να σώσει την τιμή της και τη δικαστική της υπόλοιψη, ή μία Ράικου μπορεί να φέρει την άνοιξη. Ξέρετε τι γίνεται γύρω-γύρω. Ξέρετε τι παιχνίδια παίζονται. Εδώ από τις συνομιλίες που είχαμε με τον Τζογατζόπουλο και τον άλλον, προέκυπτε ότι ο πατέρας γνωστού βουλευτή που είναι και δικηγόρος, έτσι, πήγαινε και αλλίωνε τα δικόγραφα στις υπηρεσίες για να βγάζουν αποφάσεις. Τι λέτε τώρα, και δεν κουνήθηκε φίλος. Δεν κουνήθηκε φίλο. Δεν κουνήθηκε. Μόνο το όνομά του δεν είπαμε, τον δείξαμε κιόλας. Και δεν κουνήθηκε φίλο. Τι μου λέτε τώρα. Να σας πω εγώ τι γίνεται γύρω-γύρω πάντως, γιατί δεν πρέπει να τα προσπερνάμε. Έχουν κατασπαταληθεί εκατομμύρια ευρώ, 30 εκατομμύρια ευρώ συγκεκριμένα, τα οποία τα έχουν διαχειριστεί δήμαρχοι σε όλη την Ελλάδα, γιατί τα διεκδίκησαν και είναι ευρωπαϊκά κονδύλια από το Υπουργείο Εσωτερικών την περίοδο 2007-2009 για να φτιάξουν τους οικισμούς και τη στεγαστική αποκατάσταση των Ελλήνων Τσιγκάνων. Σε περιοχές που σήμερα ο ίδιος ο δήμαρχος που έχει πάρει τα χρήματα, σήμερα τους διώχνει. Εδώ παίρνουν τα σπίτια από τους Ελληνοπόντιους, τους Παλαινοστούντες, τους παίρνουν τα σπίτια τώρα, τους κόβουν τη σύνταξη, κάνουν αλητίες μεγέθους που έχουν σχέση πλέον με τον Ελληνισμό. Να σας πω. Εμείς αυτά όμως θα τα καταγγείλουμε, κύριε Τριανταφυλόπουλε. Αν λέω ψέματα, ο δικαστής στον οποίο θα αναφερθώ τώρα είναι εισαγγελέας εφετών
πρόεδρος εφετός στην εισαγγελία εφετών στη Θεσσαλονίκη. Είναι ο κύριος Βασίλης Φλωρίδης. Παραιτήθηκε από την νεοσυσταθήσα ανεξάρτητη αρχή ελέγχου των δημοσίων συμβάσεων, λέγοντας, δηλώνοντας την αγανάκτηση και την απέραντη αηδία που αισθάνθηκε για τη συγκάλυψη των ατελείωτων μη ελεγχόμενων επί τούτου σκανδάλου των κρατικών αξιωματούχων που χειρίστηκαν και χειρίζονται. Τώρα, υποθέσει, ξέρετε τι είπε. Κανονικά πρέπει να πάρουμε ένα κονδύλιο ΕΣΠΑ, να χτίσουμε φυλακές υψής ασφαλείας για 11.000 αξιωματούχους, γιατί τόσους υπολογίζω ότι αν καθίσω σε αυτή την καρέκλα πρέπει να χώσω μέσα. Δεν πρόλαβε να το πει, καπούτ. Έχασε και τη θέση, επέστρεψε στη Θεσσαλονίκη. Πώς θα δικάσει έναν απλό πολίτη ο εφέτης όταν του έχουν κόψει τα χέρια την ώρα που πήγε να βάλει χέρι στα λαμόγια. Δείτε το ρεπορτάζ. Για αναξιοκρατία, ανεπάρκεια και άνωθεν πιέσεις κάνουν λόγο ανώτατη δικαστική λειτουργή, οι οποίοι υπηρέτησαν σε κέρι απόστατη ελληνικής δικαιοσύνης. Μετά τον Ιωάννη Παπανικολάου, ενδεικτική είναι και η περίπτωση του εισαγγελέα Βασίλη Φλωρίδη, ο οποίος πριν από λίγες εβδομάδες παραιτήθηκε από την νεοσυσταθήσα ανεξάρτητη αρχή ελέγχου των δημοσίων συμβάσεων, ρίχνοντας πίσω του μαύρη πέτρα. Πηγές του δικαστικού κλάδου ανέφεραν ότι ο λόγος που οδήγησε τον κύριο Φλωρίδη σε παραίτηση ήταν οι τρικλοποδιές που του έβαλαν παράγοντες του Υπουργείου Οικονομικών. Όπως προκύπτει από το ρεπορτάζ, ο κύριος Φλωρίδης είχε αποστείλει σχετική επιστολή στον Πρωθυπουργό Αντώνη Σαμαρά, στην οποία ανέφερε ότι μετά την ανάληψη των νέων καθηκόντων του, αντί να διευκολυνθεί στο δύσκολο έργο του, τον έλεγχο δηλαδή των δημοσίων συμβάσεων και του δημοσίου χρήματος, είχε να αντιμετωπίσει μάλλον την αδιαφορία των συναρμοδίων, οι οποίοι και του πρότειναν τη θέση αυτή. Αν και οι αποδοχές του ήταν ισόπωσες με αυτές ενός δημόσιου υπαλλήλου, από ό,τι φαίνεται, το Υπουργείο δεν του κάλυπτε ούτε τα οδηπορικά. Ο κύριος Φλωρίδης επέστρεψε στη λειτουργική του θέση ως εισαγγελέας εφετών Θεσσαλονίκης, δηλώνοντας την αγανάκτηση και την απέραντη αηδία που αισθάνθηκε για τη συγκάλυψη των ατελείωτων μη ελεγχόμενων επί τούτου σκανδάλων των κρατικών αξιωματούχων που χειρίστηκαν συμβάσεις του δημοσίου. Φεύγοντας μάλιστα, έκανε μια απίστευτη δήλωση. Πρέπει να δημιουργηθεί με κοινοτικά κονδύλια του ΕΣΠΑ φυλακή υψής της ασφαλείας για τουλάχιστον 10.000 αξιωματούχους. Αίσθηση προκαλεί το γεγονός ότι μετά τις σοβαρές καταγγελίες του, οι αρμόδιοι, αντί να αντιδράσουν και να τον ενισχύσουν, του δημιούργησαν ένα τείχος γραφειοκρατικής φύσεως εμποδίων και τον εξανάγκασαν σε παραίτηση. Τα ερωτήματα λοιπόν που προκύπτουν είναι εύλογα. Με τι κουράγιο ένας έτοιμος δικαστής, κατόπιν όλων αυτών, θα μπορέσει να δικάσει υποθέσεις Ελλήνων πολιτών, έχοντας υποβληθεί σε μια τόσο ταπεινωτική παραίτηση κατά τον έλεγχο κρατικών λειτουργών? Διονύς Σαββόπουλος τραγουδούσε «Στα γήπεδα η Ελλάδα αναστενάζει» στη δεκαετία του 70. Σήμερα η Ελλάδα αναστενάζει στα διόδια. Και αναστενάζει πραγματικά, γιατί ποιος μου λέγε, εσύ δεν μου λέγες ότι πήγες μια βόλτα? Εσύ άλλος μου το λέγε. Εγώ. Μια βόλτα μέχρι τη... Στη Χαλκίδα. 20... Και έμπαινα από δίπλα και τώρα δεν μπορείς να μπεις πουθενά. Έχουν βάλει ακόμα και στο Σύριο σειρματόπλεγμα. Δεν μπορείς να μπεις από πουθενά μέσα στην Ελλάδα. Ένας άλλος φίλος πήγε στην Κόρινθο, μου λέει, να πάμε μια βόλτα, πληρώσαμε 20 ευρώ. Πληρώνεις περισσότερα διόδια από βενζίνη σε ορισμένες διαδρομές. Αλλά τον κύριο Χρυσοκοίδη που έλεγε ότι δεν θα αυξηθούν, δεν τον είδατε? Πώς θα πληρώσατε? Γιατί δεν με εντυπωσιάζει ότι οι πολιτικοί λένε πράγματα που δεν ισχύουν μετά από λίγο. Θα σας πω εγώ που το έχω πάρει και έχω... Εσείς δήμαρχε τώρα. Άγιε στο κρατητήριο για αυτή τη δουλειά. Εσείς πήρατε και μέσα, ε. Ναι, ναι. Ποιος που δεν κάνεις? Το Δεκέμβριο, με τα διόδια,
ξαφνικά έπρεπε να περάσει 10 Δεκεμβρίου η τροποποίηση, το νομοσχέδιο για τη συνέχιση των αυτοκινητοδρόμων. Αυτό έπρεπε να γίνει πολύ σύντομα για να μην χάσουμε κάποια λεπτά από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μέσα μια εβδομάδα η Νέα Οδός, είναι η εταιρεία που κάνει την Αθήνα Λαμία τον εθνικό δρόμο, ανακοίνωσε ότι από 1η-1η τα διόδια στην περιοχή μας θα τα αυξήσει κατά 60%. Τρέξαμε, ανησυχήσαμε, πήγαμε στον Υπουργό, μας διαβεβαίωσε στην Επιτροπή της Βουλής, στην Ολομέλεια της Βουλής, καταλάβανε το δίκαιο μας ότι δεν θα γίνουν αυξήσεις αν δεν συνεννοηθούμε. Με τον Νίκο Τοχιωτάκη, με τον Καλαφατέρη, τους άλλους δημάρχους. Ξαφνικά μας προημερών μας ανακοίνωσε την αύξηση του 60%. Αυτό είναι το ιστορικό. Από εκεί πέρα στο Δήμο Οροπού, που είναι ο μεγαλύτερος περιαστικός δήμος, 9 δήμοι και κοινότητες συνενώθηκαν και έκαναν αυτό τον Καλλικράτη. Μια απίστευτη ιστορία, 3 χρόνια που έχω περάσει πρώτη φορά δήμαρχος για να στηθεί αυτό το πράγμα. Έχουμε 8 διόδια σε ένα δήμο, μέσα στην Αττική. Δεν γίνεται με τοπικά διόδια που πήραν αύξηση και θα μας χάρει στους κατοίκους κάποια έκπτωση. Έχουμε άλλα 6 μέσα στον ίδιο δήμο. Για να πάει το παιδί στο κέντρο υγείας πρέπει να πληρώσει διόδια. Για να πάει το απορριμματοφόρο από τη μία περιοχή πρέπει να πληρώσει διόδια και αν δεν πληρώσουμε θα μας το χρεώσουν στο 20πλάσιο κτλ. Και έχουν γίνει αυτά. Πιστεύω πως δεν υπάρχει τέτοιος δήμος στην Ελλάδα αλλά και στον κόσμο για ενδοδημοτικές μετακινήσεις. Σας έχουν κάνει αλκατράζ. Να πληρώνουμε διόδια και να μην μπορούμε να βρούμε άκρη και μέση να συνεννοηθούμε μεταξύ μας. Στη διαδικτυακή ψηφοφορία που τρέχει τώρα στο Zoogla.gr υπάρχει το ερώτημα πού πιστεύετε ότι οφείλεται η αύξηση των διοδίων. Στους κυβερνητικούς χειρισμούς, στην ιδιωτική αυθαιρεσία ή και στα δύο. Εσείς πού πιστεύετε? Πιστεύω και στα δύο τα πρώτα. Έτσι απαντάει η συντριπτική πλειοψηφία των Ελλήνων πολιτών. Επομένως... Μα έτσι είναι. Όταν αυτή τη στιγμή θέτω ένα ερώτημα σε εσάς και θέλω τη γνώμη σας. Βγαίνει η Νέα Οδός η εταιρεία και λέει ότι κύριοι, οι κάτοικοι μόνιμοι δεν θα πάρουν αύξηση για τα διόδια, τα μετοπικά των Αθηνών. Βγαίνει ο Υπουργός και λέει όχι κάτοικοι, όσοι έχουν σχέση με το Δήμο Οροπού. Τα εξοχικά, οι επισκέπτες, αυτοί που έχουν ένα ρολόι ρεύματος νερού, κανείς δεν θα πληρώνει, δεν θα μπει στην αύξηση αυτή. Οι μόνιμοι κάτοικοι, επομένως, θα εξαιρεθούν. Η Νέα Οδός λέει... Είναι μόνιμοι. Κάποιο εξοχικό, ναι. Η Νέα Οδός λέει για τους κατοίκους, τους δημότες, τους μόνιμους κατοίκους με 4 προϋποθέσεις. Να με συγχωρείτε, ένας με φορολογική ενημερότητα, με βεβαίωση από το Δήμο ότι είναι δημότες. Δήμαρχοι, συγγνώμη, όσοι έχουν εξοχικά αποτελούν πηγή εσόδων για ένα τέτοιο Δήμο. Όταν εσύ τους αναγκάζεις να πληρώνουν να κάνουν λεφτά και δεν πηγαίνουν, χάνει ο Δήμος. Πώς το κάνουμε αυτό, δε? Δηλαδή, θέλω να πω ότι ο Υπουργός είπε για μια μεγαλύτερη κατηγορία ανθρώπων να εξυπηρετούνται στη μία αύξηση αυτή και η Νέα Οδός πολύ μικρότερη. Τελικά επικράτησε της Νέας Οδού η διαδικασία και δίνει στα γραφεία της, λέει, ένα fast pass για τους μόνιμους κατοίκους. Αυτό δεν εξυπηρετεί το Δήμο σε καμία περίπτωση. Είναι ένα Δήμο 40.000 κάτοικοι δίπλα στα 5 εκατομμύρια. Η επισκεψιμότητα και ο τουρισμός είναι αυτό που ζει το Δήμο μου. Κατά 80 με 90% των εσόδων οφείλεται ακριβώς αυτή τη μετακίνηση των Αθηναίων στην περιοχή μας. Για τη θάλασσα, για τα μοναστήρια, για το οξυγόνο μας, για την εστίασή μας. Αυτή είναι ο τρόπος ζωής ενός Δήμου περιαστικού. Γίνεται ο λιγότερο ανταγωνιστικός Δήμος στην Αττική. 7 ευρώ διόδιο δεν θα πάει κανείς με τη βενζίνα του, ούτε μπάνιο να κάνει, ούτε να πιει το καφέ του, ούτε θα προτιμήσει τον Οροπό για κανένα άλλο λόγο. Εσύ όμως θα μπορούσε να βρεθεί ούτως ώστε, όπως λέτε, να είναι προσεγγίσιμη περιοχή και για τους επισκέπτες. Είχαμε ζητήσει από τον κύριο Χρυσοχοίδη και είχε δεσμευτεί επίσημα ότι θα έρθει με το αμάξι του να μπούμε μέσα όλοι οι δήμαρχοι, να τον πάμε, να δει το πρόβλημα και να δώσουμε λύση. Υπάρχει συγκεκριμένη είχατε καταθέσει. Μισό λεπτό, μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Πέρα από όλες, για να καταλάβει το πρόβλημα του Οροπού, πέρα από αυτή καθ' αυτή την αύξηση που έγινε σε όλη την Ελλάδα, στο Δήμο Οροπού κατά τύχη διανύουμε πολύ λίγα χιλιόμετρα εθνικής οδού και πληρώνουμε για πολύ περισσότερα. Λόγω της επαφής του με την Αθήνα, ξεκινάει. Για να πας στο μισό δήμο μου, διανύεις 5 χιλιόμετρα από την Αθήνα, Εθνική Οδό. Ή 10.
Τα διόδια είναι υπολογισμένα αναζώνες. Η ζώνη πληρωμής των διοδίων των αφιδρών είναι για 51 χιλιόμετρα. Ή 5 διανύσω. Ή 15 που είναι μέσον όρο στο Δήμο μου, θα πληρώνω για 51. Σημαίνει μια συγκεκριμένη αδικία εδώ και χρόνια. Πέντε χρόνια. Δεν είναι έλλειψη είναι λογικής. Οι άνθρωποι δεν έχουν λογική που σχεδιάζουν. Γιατί? Διότι δεν έχουν πάει ποτέ να πούν «Γίνομαι ένας πολίτης που επισκέπτομαι ένα Δήμο». Εάν θα το κάνουν, θα δεις ότι θα βρουν και τη λύση. Είναι αυτό που ισχύει δυστυχώς για τα περισσότερα κλείνουμε πράγματα. Κλείνουμε εδώ γιατί δεν μπορούμε να κρατήσουμε περισσότερο τον χρόνο της εκπομπής. Εμείς θα επανέλθουμε με ρεπορτάζ γιατί όπως γνωρίζετε έχουμε καλύψει το θέμα και με τα επεισόδια που γίνεται και με το κίνημα «Δεν πληρώνω». Και με όλους αυτούς τους ανθρώπους μας οι οποίοι έχουν κάθε δίκιο. Το κίνημα «Δεν πληρώνω» που γεννήθηκε στο σημείο των Αθηνών. Εσείς λέτε για τον και οροπό. Και στην περιοχή. Δεν γεννήθηκε τυχαία. Ακούστε, ο οροπός έτυχε να πέσει μέσα σε ένα οδικό κόμβο έτσι και έχει υποστεί όλη αυτή την αδικία. Φαντάζεστε ότι στην Καρμανιώνα Αθήνα Πάτρα πληρώνεις διόδια. Αυτό δεν είναι απίστευτο. Λοιπόν, ευχαριστώ για την παρουσία αλλά να κάνεις ένα θέμα, έχουμε το ραντεβού με τον Υπουργό το πρωί, έτσι. Μάκη. 9 η ώρα. Θα σας πούν τώρα οι συνεργάτες μου. Λοιπόν, εκεί, περιμένετε να δείτε, θα γίνει το σώσε τώρα. Να κάνεις ένα θέμα για την υγεία όμως. Εγώ. Εσύ. Άμα ρίξω τον Υπουργό Υγείας, δύο θα κάνω. Καλή σας μέρα. Την Πέμπτη θα είμαστε πάλι. Και για την αυτοδιοίκηση.